Της Κακομοίρας. Άκουσε τη σουλιά. Με τον Κωστή Ραπτόπουλο. Καλώς τη δόξα τη συνοικία μου. Και τον Γρηγόρη Κόκκινο. Έτσι παίρνει την προστόπιση περιστέρα μου, τσοπερδόνα μου, κουκουνάρα μου, τόπι. Της Κακομοίρας στο αθλητικό Μετρόπολης. Παιδιά, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ξέρετε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Δηλαδή δεν έχουμε μανατζερικά, δεν έχουμε κόμματα, δεν έχουμε παπάδες από πίσω. Δεν μας βοηθάει κανείς. Η χορηγή μας είναι ότι είναι και όχι ότι είστε εσείς. Like. Κάντε like. Φιλιά. Καλή εβδομάδα, καλησπέρα σε όλους και σε όλους. Αθλητικό Μετρόπολης 95,5 των FM. Παρέα θα είμαστε από τώρα μέχρι και τις 4 εδώ σε 95,5. Της Κακομοίρας θα γίνει. Με τον κύριο Κωνσταντίνο Χατζηγεωργίου στη ρύθμιση των ήχων, τον κύριο Θανάση Καζαμπάκα, ο Θεός να τον κάνει κύριο στο production, το σκουπίδι της Χολυπίας, ξέρετε για ποιον λέω, η κυρία Εύη Γιώτη στη γραμματιακή υποστήριξη, ο Γρηγόρης Κόκκινος, Κωνσταντίνο Ραπτόπουλος στα μικρόφωνα του Αθλητικού Μετρόπολης 95,5 των FM. Με όλους εσάς συντονισμένους και φυσικά γράφετε 955, αφήνετε κενό, γράφετε το μήνυμά και το στέλνει στο 54340. Αθλητικό με ελληνικούς χαρακτήρες, Μετρόπολης 95,5. Με λατινικούς χαρακτήρες, στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε. Οι φίλοι οι οποίοι μας ακούτε από το εξωτερικό ή όσοι δεν έχετε μονάδες στο κινητό. Είναι η εποχή που το ίντερνετ στο σπίτι γίνεται πιο γρήγορο από ποτέ, με ταχύτητες που δεν είχαμε φανταστεί ποτέ. Χάρη στην πρωτοποριακή υπηρεσία Cosmote Home Speed Booster. Τώρα μπορείτε να απογειώσετε το ίντερνετ σπιτιού σας με 15 ευρώ επιπλέον το μήνα, με ταχύτητες που φτάνουν έως 100 Mbps. Από σήμερα έχει ξεκινήσει πολύ μεγάλος διαγωνισμός στο Αθλητικό Μετρόπολης 95,5 αξίας 10.000 ευρώ. Τα δώρα τα οποία δίνουμε στους φίλους ακροατές του Αθλητικού Μετρόπολης. Πάρα πολύ απλή διαδικασία για να συμμετέχετε σε αυτό, καθώς αφορά όλους εσάς οι οποίοι είστε γονείς, έχετε τα παιδιά σας και θέλετε να τα στείλετε κατασκήνωση. Το Αθλητικό Μετρόπολη σε συνεργασία με τις κατασκήνωσεις Καλύβας στη Μεταμόρφωση Χαλκιδικής καθημερινά κληρώνει. Τρία παιδιά, τρεις από εσάς οι οποίοι θα στείλετε το παιδί σας από 3 Αυγούστου έως και 17 Αυγούστου. Είναι μία εβδομάδα για το δώρο διαγωνισμού και το δώρο είναι αξίας 10.000 ευρώ συνολικά, καθώς για αρκετές μέρες θα βγάζουμε νικητές. Γράφετε ΑΜΗ3, αφήνετε κενό, γράφετε τη λέξη κατασκήνωση, το ονοματεπώνυμο και το στέλνετε στο 54344. Όσοι δεν μπορείτε να στέλνετε μηνύματα, στέλνετε φάξ στο 2310-940-090 με ονοματεπώνυμο και τηλέφωνο για να μπείτε στις καθημερινές κλειώσεις. 11 και 4, 1 και 4 και 9 και 4 οι κλειώσεις γίνονται, ακούγονται τα ονόματα και από εκεί πέρα έχετε την ευκαιρία να είστε εσείς οι νικητές οι οποίοι θα πάτε και θα έχετε το παιδί σας την κατασκήνωση Καλύβα στη Μεταμόρφωση Χαλκιδικής από 3 έως και 17 Αυγούστου. Χρώματα Βερνίκια Διακοσμητικά Κοσμάγλου. Από το 1962 εγγύηση ονόματος, η αξιόπιστη επιλέγη των ιδιώτη και των επαγγελματία, τα πάντα δηλαδή γύρω από το χρώμα, στην Φιλίππου 74, Κωνσταντίνου Καραμαλή 126 και Εθνικής Αντίστασης 82 στο Φίνικα, για ένα κοσμογεμάτο χρώματα και ιδέες, τηλεφωνήστε τώρα στο 2310-480-606. Με τον Κωστή δίπλα μου να κάνει αστυνομικό ρεπορτάζ, δεν ξέρω γιατί. Με μια τραγική ιστορία στη γέφυρα Θεσσαλονίκης. Με το χαμό ενός 14χρονου, τη δολοφονία του 14χρονου από ένα άλλο παιδί. Είναι λεπτή ιστορία, να μην ασχοληθούμε καλύτερα. Άμα είναι λεπτή ιστορία, γιατί να ασχοληθούμε. Βλέπω, έρχονται μηνύματα. Και τι θες, με το χαμό. Ο Ολλανδός, θα βγάλουμε τον Ολλανδό. Τώρα είναι και η 2 η ώρα 2. Ο Ολλανδός ξέρει τι έγινε, μου τα είπε και χθες το βράδυ στη Μαρμίτα. Πριν την εκπομπή μου τα είπε. Τραγικό είναι. Τραγικό είναι. Καταρχήν στην αρχή νομίζαμε ότι υπήρχε συμμορία η οποία έχει κάνει ζημιές και κλοπές και τα λοιπά και ότι υπήρχαν κάποια καρφιά τα οποία καρφώσανε κάποιους τύπους και τα λοιπά στο σχολείο και κάπως έτσι έγινε το όλο σκηνικό. Δεν έγινε έτσι όμως. Ναι, δεν έγινε έτσι όμως. Άστο. Οπότε όπως έγινε.
Άστο, το ξέρει ο άλλος. Δεν χρειάζεται να το πεις εσύ, το ξέρει ο άλλος. Αφού αποκαλύφθηκε πώς έγινε. Πώς έγινε δηλαδή. Το ένα παιδί έφαγε το άλλο. Ναι, γιατί. Για ένα τρακτέρ. Τι τρακτέρ. Το δικό μας τρακτέρ είναι καλύτερο από το δικό σας. Δηλαδή είναι απίστευτο. Εντάξει. Τι συζητάμε τώρα. Τι είναι τραγικό δηλαδή. Τραγικό ρε φίλε. Δηλαδή, φυσιολογικό είναι. Ένα παιδί να δολοφονήσει ένα άλλο. Έτσι όπως φτάσαν τα πράγματα, φυσικά. Όταν ο άλλος πλακώνεται στο ξύλο, ο Άγγλος με τους Ρώσους, ξέρω εγώ. Δεν είναι σουρωμένος. Γιατί κι άλλοι μπορεί να πήραν τίποτα ουσίες. Πού να ξέρω εγώ τι πήραν. Έχουμε τη μεγαλύτερη συγκέντρωση φασιστών ανά την Ιφίλιο. Φασιστών, τι σημαίνει αυτό. Α, εθνικό. Σοσιαλιστών. Δεν το κατάλαβα. Εγώ δεν ξέρω από αυτά. Τι είναι αυτό. Φασιστών, τι σημαίνει. Ακροδεξιά στοιχεία. Οι φασίστες είναι ακροδεξιοί. Ναι. Τι κάνουν. Τι κάνουν. Αυτοί οι Ρώσοι που πήγαν εκεί και είναι ακροδεξιοί. Είναι οι Άγγλοι είναι γενικά ανισόρροποι. Ξέρεις τι κάνουν οι Άγγλοι. Έχεις πάει σε κάποιο παιχνίδι να παρακολουθήσεις πώς πηγαίνουν οι Άγγλοι. Όχι, θυμάμαι όταν ήμουν 14 χρονών. Εδώ στο Ελλάδα-Αγγλία. Στο Ελλάδα-Αγγλία τους πήραν οι παοξίδες στο κυνήγι. Ποιοι παοξίδες, όλοι πήγαν με το τεμπέστη στην παραλία. Έλα τώρα, εντάξει. Άσε, κόκκινε. Η Αριανή, το παιχνίδι η Αριανή 1900, Κυρακλειδής 1982 Ελλάδα-Αγγλία 03. Ναι. Οι παοξίδες πήγαν κάτω στην παραλία. Καλά. Τι. Τα παραμύθια σου συνεχίζουν την προβολή. Εσείς ήσασταν Ηρακλειδής, έπεσε με τον Ολυμπιακό και έρχονταν 3.000 παοξίδες να σας βοηθήσουν. Okay, τι, οκ. Okay. Κάναν έδρα οι παοξίδες και καταδιώκουν. Οι 50.000 χρειάζονται άλλους 3 για να γεμίσει. Ρε, οι παοξίδες ήταν ουάουα. Καλά. Εσείς τι ήσασταν. Okay. Γραβάτα το 82. Σου πω εγώ τον Ηρακλειδέα. Στον πω εγώ. Βιοτέχνης, μεγαλοβιοτέχνης, γραβάτα, κουστούμι. Οι Αριανοί ήταν απόγονοι των Εβραίων, ξέρω εγώ τότε, από τα εβραϊκά καλά σπίτια κτλ. Βλέπανε παοξίδες και στρίβανε γωνία. Μπήκαν μέσα στη Χαριλάου οι παοξίδες, τους κάνανε εντού, τους πήραν την κερκίδα. Ποιοι ήταν στους Άγγλους. Επέτρεψε με να ξέρω τι ήταν στους Άγγλους. Καλά, λέει, εγώ που ήμουν αρεσικό. Εσύ που να σου, αρε κόκκινε 12 χρονών. Δεν ήμουν αρεσικό. Σε πασπάντευε, ξέρω εγώ. Καλά. Ο πάντερ Αβακούμ. Τι να ήσουν 12 χρονών, εσύ δηλαδή 12 χρονών, πού ήσουν. Το 83 πρέπει να το παιχνίδι. Το 82 ήταν το παιχνίδι. Εσύ 12 χρονών, πού να ήσουν. 83. Πού ήσουν, εσύ. Και πώς το θυμάμαι τόσο καλά. Τι θυμάστε, το είδα στην τηλεόραση το παιχνίδι. Το είδα στην τηλεόραση. Γιατί που πήγε. Τι, οκ. Ό,τι πει. Τι, ό,τι πω. Πρέπει να σε πείσουμε ότι. Δηλαδή τα Κυρακλειδείς και οι Αριανοί στο τόπο. Πρέπει να σε πείσουμε ότι. Τι άμα κάνει. Και πού έγινε το πέσιμο. Τι που έγινε. Είχαν πάρει αντίσκηνα αυτή και πού έγινε το πέσιμο. Κάτω, Μακεδονία, ποια παραλία, ρε. Εκεί έγινε. Μπροστά στο Λευκό Πύργο έγινε. Εκεί ο Λευκό Πύργο που είναι, στο βουνό. Είναι τουλάχιστον. 30 μέτρα, 50 από εκεί που σε είπα εγώ. Από το Μακεδονία Παλά είναι χιλιόμετρο τουλάχιστον. Ποιο. Ο Λευκοπύργος. Ναι. Ο Λευκοπύργος από το Μακεδονία Παλάς. Ένα χιλιόμετρο. Θα σου πω πώς είναι. Είναι 800 μέτρα. Τώρα θα μαλώσουμε. Δεν θα μαλώσουμε. Να τα αφήσω. Πάντως Ηρακλειδής δεν ήσασταν. Είχατε σου λέω και που έγινε η φασαρία. Οι καρνίβαλ ήταν οι παοξίδες. Και αυτοί δέρναν τότε. Δεν δε φάγανε ξυλό, τους πετάξαν στη θάλασσα. Πετάξαν στη θάλασσα οι παοξίδες. Αυτό κατέγραψε η ιστορία. Καλά. Εσείς οι Αριανοί με τα βουτυράκια στα μάγουλα και τις μαρμελάδες στα ροδάκινο, οι Κάφροι ήταν οι παοξίδες. Το θυμάμαι σαν χτες. Αυτοί πήγαν. Το θυμάμαι σαν χτες. Μπήκανε, 100 άτομα ήταν. Ναι. Πήθαν να μπουν στο γήπεδο, στο Καφτατζόγλιο. Τους πλακώσαν. Και με το που μπαίνει ο πρώτος στο γήπεδο, ακούσε ένα ου παρατεταμένο από 50.000 κόσμου. Δεν υπήρχε. Πού ήταν οι 50? 100 άτομα σου λέω ήταν. Α, μάλιστα. Παρακάτω, κόκκινε. Λοιπόν, ας τα πάμε παρακάτω. Καταρχήν. Ήταν Ηρακλειδής που πετάξαν τους Άγγλους. Δεν είπα εγώ. Άμα βλέπατε Άγγλους. Όλοι ήταν. Ω, δεν ήταν όλοι. Αν πας σε παιχνίδι. Δεν ήταν όλοι. Ήταν όλοι. Όταν βλέπατε Παοξή το 82. Και χεζόσασταν στο βραχείο. Καλά. Έχει προσωπική εμπειρία προφανώς. Τι προσωπική εμπειρία. Για να το λες, έχει εγώ έχω καταγράψει τα γεγονότα, ρε. Εγώ ήμουν στο Άρης Πάοκ στα επίσημα. Ναι. Τους είδα τους Μάο να μπαίνουν μέσα. Τους έχω δει στο Καφτατζόγλιο να κάνουν κερκίδα και να παίρνει μάτσο Ηρακλής. Τι να σου πω, τι είναι αλλιώς. Τώρα, αν μου πεις για τους Παοξίδες, θα σου πω είναι βούτυρο μαρμελάδα. Τι να σε πω. Βλέπω αυτά που είδα. Δεν μπορώ να συζητάω. Τι να συζητήσει μαζί. Ποιο την έχει πιο μεγάλη και όλοι μαζί ήμασταν. Πήγε 12 χρονών να δει του Άγγλου. Καλά, ρε φιλο. Μέχρι εκείνη τη στιγμή αντίδωρα έβλεπες, πήγες να δεις τους Άγγλους εσύ. Με τους Παλαιστές του Ηρακλή πήγες. Okay. Καραγκιόζη. Παρακάτω, λέει. Με κάτι μούτρασα και τα δικά σου. Έλα ρε, εγώ τουλάχιστον δεν είπα 14 χρονών έδειρα τους Άγγλους. Άστα τώρα. Είπα εγώ έδειρα. Πήγατε με τους. Ποιο σύνδεσμο είχατε τότε, το 82? Το Παπάφι. Ποιο Παπάφι. Το Παπάφι. Ποιο Παπάφι, ρε. Το Παπάφι. Το Παπάφι εκεί στα ορφανά, πού. Το Παπάφι. Άφιε πέδαρε. Α, πάρει τα θέματα. Κάνε δύο γύρους στο καφέ σου εκεί πέρα, ρε μπούλι να πούμε. Άντε τελείωνε να πούμε πρωί-πρωί. Κοίταξε, με συγχύζει να πούμε. Θα βάζει ένα σουλτάν με ρεμέτρη στο νερό. Και να τα ρουδάς. Κατάλαβες. Είδες μάτς. Πες στον κόσμο, τι πίνεις και κάνεις το μάγκα. Καλό Εβιτάλ πιω και κάνω το μάγκα σε σένα. Στα 47 μου, 48 μου, δεν κάνω το μάγκα. 48 είσαι. Στους, πώς τους λένε, στους χούλιγκαν του 19 χρονών τους Άγγλους. Πήγατε Ηρακλειδείς εσείς. Λέγε, εσείς, άλλο εσείς, το θέμα. Γέμισε το Καφτατζόγλιο με παοξίδες. Λέγε για το καλό Εβιτάλ, βλαμμένε. Ήταν Ηρακλειδείς εκεί. Λέγε για το καλό Εβιτάλ, βλαμμένε. Καλό Εβιτάλ, 23, 12, 200, 500 τώρα. Χωρίς πολλά λόγια.
23-12-200-500 τώρα. Για καλύτερη ζωή, για καλύτερη ευεξία, καλύτερο έντερο, καλύτερη χοληστερίνη, όλα καλύτερα. Αντί για, 55 ευρώ, 34,90. 23-12-200-500. Περισσότερα δεν έχω να πω. Παρακάτω, λέγε. Λοιπόν, αυτό το οποίο θέλω να σου πω για να έχεις τα υπόψη σου και είναι κάτι το οποίο το έχω βιώσει και το έχουν βιώσει πολλοί. Τι έχεις βιώσει εσύ? Το έχουν βιώσει πάρα πολλοί. Τι βιώσατε? Όταν παίζει μια αγγλική ομάδα ή η εθνική ομάδα της Αγγλίας, ναι, ναι, πηγαίνουν όπως είναι, δηλαδή έχουν πάρει 5.000 εισιτήρια, πάνε 50.000. Ρε, για μπάλα θα μας πεις τίποτα? Άσε τώρα τι χούλιγκαν στην κάναν. Άσε τώρα, εντάξει. Πλακώνονται, σκοτώθηκαν, μαχαιρώθηκαν. Δεν μιλάω για μαχαιρώματα και για δολοφονία. Άσε το θέματα του δικά του. Λέω, μπάλα είδες? Πάνε, φυσικά και είδα. Τι είδες, ρε? Άσε τα άλλα, τι κάνατε εσείς? Τι είδα? Ναι, τι είδες? Από όλα τα καλά. Ποιον βλέπεις φαβορή από όσα είδες μέχρι στιγμή? Ποιο άρεσε πιο η πολύ? Η πιο σοβαρή ομάδα ήταν η Κροατία. Η Κροατία ήταν. Μάλιστα. Η πιο σοβαρή ομάδα ήταν η Κροατία. Η Κροατία δηλαδή ήταν σοβαρή. Και την Τουρκία, ένα μηδέν. Τουρκία κέρδισε ένα μηδέν. Ναι. Από αυτά που είδα, η πιο σοβαρή ομάδα. Με η Γερμανία δεν σ' άρεσε δηλαδή? Όχι. Δεν σ' άρεσε. Γιατί δεν σ' άρεσε η Γερμανία? Ήταν πολύ τυχερή. Ήταν τυχερή. Τυχερή γιατί είχε για τερματάρα, τον καλύτερο τερματοφύλακα του κόσμου. Τον τερματοφύλακα του κόσμου, ακριβώς. Δεν είναι πλεονέκτημα. Ο τερματοφύλακας δεν παίζει μπάλα. 100%. Άρα λοιπόν, άμα είχε κανένα κουνέλι, ξέρω εγώ, κάτω από τα δοκάρια. Τι να κάνουμε. Έτυχε να έχει καλύτερο τερματοφύλακα. Παρακαλώ. Δεν έτυχε. Πέτυχε. Πέτυχε. Μαγιά τη είναι που έχει τον καλύτερο τερματοφύλακα του κόσμου. Γαλλία είδε? Πώς δεν είδε? Τι είδε, ρε? Το χειρότερο προπονητή του κόσμου. Τι έκανε και είναι χειρότερο? Αστειεύεσαι τώρα. Να, να εξηγήσει. Αυτό που λες θα το εξηγήσει. Τι έκανε και ήταν χειρότερο? Λοιπόν, τι έκανε και είναι ο χειρότερο? Λοιπόν, έκανε ό,τι μπορούσε να χάσει το παιχνίδι. Τι, όχι, συγκεκριμένα. Συμφωνούμε. Όχι, συγκεκριμένα. Τι έκανε? Καταρχήν, έπαιζε ένα μονοδιάστατο ποδόσφαιρο. Ναι. Συνεχώς έπαιζε από τα πλάγια, ναι, από τις πτέρυγες. Έχοντας... Το γκολ δηλαδή το δεύτερο από τις πτέρυγες. Δεν έκλεισε μέσα. Με ρώτησες τι έκανε. Ναι, για πες. Το παιχνίδι ήταν μονοδιάστατο. Ναι. Έπαιζε συνεχώς από τις στέρηγες. Ναι. Οπότε από σήμερα το λέω και συμφωνείς και εσύ. Είναι, δηλαδή, αυτή είναι η άποψη. Να τελειώσω, σε παρακαλώ. Ναι. Γιατί κακός προπονητής, γιατί έπαιζε από τις στέρηγες. Όχι, και μες. Οι αλλαγές που έκανε κακές. Τι αλλαγή έκανε? Τι αλλαγές? Δεν βγαίνει, ρε φίλε. Ποιος δεν? Κάποιοι παίκτες δεν βγαίνουν. Ποιος δεν βγαίνει? Εσύ, Κωστά. Ποιος έβγαλε? Ποιος έβγαλε? Ποιος έβγαλε? Ποιος έβγαλε? Με δουλεύεις. Σε... Βγάζει τον Πογκμπά. Βγαίνει ο Πογκμπά? Ναι, γιατί να μην βγει? Εγώ λέω δεν βγαίνει ο Πογκμπά. Δεν βγαίνει ο Πογκμπά. Έβγαλε τον center forward της Ατλέτικο Μαδρίτης. Τον Πέστορα. Τον Πέστορα. Θα πεις το όνομά του? Εσύ δεν το πεις. Εσύ κάνεις κριτική τώρα. Άμα κάνω θα την κάνω μετά. Λέει. Θα κάνεις μετά. Δεν συμφέρει. Ποιον έβγαλε? Λοιπόν, έβγαλε έναν πολύ καλό περιφερειακό επιθετικό. Ποιον? Θα το θυμηθώ. Δεύτερο. Θα το θυμηθείς, δεύτερο. Υπάρχει η απόφαση όπου έχουν βγάλει εκτός τον Ζηρού, τον Μπενζεμά και κάποιους άλλους ποδοσφαιριστές. Ποιος τον έβγαλε? Και παίζει ο Ζηρού, η Ομοσπονδία της Γαλλίας. Ναι, αυτό φταίει. Εγώ λέω ότι αν ήταν ναι, ο Μπενζεμά στη θέση που δεν είμαι Ρεάλ Μαδρίτης. Ναι. Αν ήταν ο Μπενζεμά στη θέση του Ζηρού, σε τρεις περιπτώσεις τουλάχιστον, θα είχε κάνει γκολ. Ωραία. Ένα το κρατούμενο. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο κρατούμενο. Αν δεν είχε την ποιότητα που έχει ο Παγιέτ, ναι, ο οποίος πραγματικά ήταν μια ομάδα μόνος του σε όλο το παιχνίδι, ναι, πιστεύω ότι η Γαλλία δεν κέρδιζε ποτέ. Μάλιστα. Και τρίτον, μια δική σου επενζήμανση, την οποία επειδή μου ζητάτε το αναλύσω, το λέω από τώρα. Ανέλησε το. Λοιπόν, δεν μπορεί τα στόπερ να έχουν να τρέμουν τα πόδια τους με τη Ρουμανία. Ναι. Εντάξει. Ναι. Άρα. Όπως πάει το πράγμα, ναι, η ομάδα της, ναι, Εθνικής Γαλλίας, ναι, είναι ταμάμ για να τρώει γκολ. Μάλιστα. Άρα την πάμε στο over που είπαμε. Ναι. Over και over corner. Over corner. Γιατί πλευροκοπεί. Μάλιστα. Ωραίο. Γιατί ο τρόπος που παίζει, ναι, ναι, πλαγιοκοπεί. Δεν... Και πλαγιοκοπεί και μονοδιάστατα. Δηλαδή, δεν μπορεί. Θα κάνουν την πλαρίσματα εκεί πέρα πάνω οι αντίπαλοι προπονητές. Η μπάλα θα πηγαίνει στο corner. Ωραία. Ψηλά κορμιά έχει για κεφαλιές, αλλά ναι, εντάξει, δεν μπορείς από σέντρες. Αυτό το βρετανικό ποδόσφαιρο να περιμένεις πότε θα πει γκολ είναι λάθος τακτική, λάθος προσέγγιση. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά για την Γαλλία. Όχι, αυτά για την Γαλλία. Τη διαιτησία θέλω να μας πεις. Η διαιτησία καταρχήν στον γκολ πριν πετύχει γκολ η Γαλλία έχει προηγηθεί φάουλ το οποίο δεν έδωσε. Ποιο? Ο Κασάη. Ποιο γκολ? Στο 2-1. Γιατί το πρώτο δεν είναι φάουλ. Και αυτό είναι φάουλ, βέβαια. Άρα δύο γκολάκυρα έβαλε η Γαλλία. Ναι. Αλήθεια διαιτησία. Εγώ μίλησα με τρεις διαιτητές Α Εθνική. Ναι. Έχουν παίξει πολλά μάτς Α Εθνική. Τρεις. Όχι έναν. Άντε πέσω ένας. Είναι τρεις διαιτητές Α Εθνική. Δεν θα πω ονόματα. Ξέρεις τι μου είπανε? Φέρω. Πολύ αλήθεια διαιτησία. Άρα συμφωνούμε. Τι συμφωνούμε? Την έσπρωξε. Το γκολ που βάζει η Γερμανία το πρώτο είναι φάουλ.
Χθες. Τι μου, ρε. Τι μου, ρε. Σπρώχνω μεγάλο. Τι μου. Πες το, μη φοβάσαι. Άλλο σπρώχνω. Τάκλιν κάνει, ρε. Τι άλλο σπρώχνω, ρε. Κεφάλα. Τάκλιν κάνει. Παίρνει την μπάλα ο άλλο. Άλλο σπρώχνω. Τι, ουίσκι ήπιε χθε. Ναι, ναι, ναι. Δίπλο, ουίσκι. Άσε, ρε, φύγε. Αγγλία, είδε Αγγλία. Πώ δεν είδα. Τι είδε Αγγλία. Μια ομαδάρα. Ποια ήταν η ομαδάρα. Η Αγγλία. Η Αγγλία. Ναι. Ναι, και. Με έναν προπονητή που καλά είναι να πάει να τραγουδήσει στο Super Trump. Γιατί, γιατί. Τι έκανε. Γιατί δεν είναι για προπονητή. Τι έκανε, όχι, θα πει τι έκανε. Τι έκανε. Γιατί, ρε φίλε. Τι, ρε φίλε. Δεν επιτρέπεται να έχει την απόλυτη κυριαρχία σε ένα παιχνίδι. Μάλιστα. Την απόλυτη κυριαρχία. Ναι, ναι. Και να καταφέρει να μην το κερδίσει. Όχι, συγκεκριμένα πε μα. Τι άρεσε το προπονητή, τι έκανε. Λοιπόν. Τι. Παρατήρηση δική σου, αναγκαστικά ξεκινάω από. Με τα δικά μου θα ακούει, με τα δικά σου θα μου πει. Το ξέρει ο κόσμο ότι είναι παρατήρηση δική σου. Δεν το ξέρει. Οπότε τι κάνω. Λοιπόν, όταν έχει το Ρούνι να μην πατάει περιοχή, κάπου θα το πληρώσει. Λοιπόν, δεν μπορεί να πατάει ο Λαλάνα, ο οποίο μου άρεσε πάντα από τότε που έπαιζε στην ομάδα τη καρδιά μου μπάλα. Ποια είναι η ομάδα τη καρδιά σου, η Southampton. Southampton, ναι. Πότε ιδρύθηκε, Southampton, το 1908. Το 8, ναι. Είσαι η Southampton. Ναι. Και έχει πάρει ένα κύπελο. Ναι. Το 1976. Άλλο. Το 76 πήρε κύπελο. Ναι. Γι' αυτό είσαι. Το γήπεδο του λέγεται Σεν Μέρις. Άλλο. Σεν απορία Μέρις. Άλλη. Μπράβο. Ναι. Άλλη αυτό. Απορία. Άλλη το απορία, προπονητή άλλη. Που κράζει για το Ρούνι. Άλλο. Το προπονητή που κάνω. Λοιπόν, αυτό ο απίθανο. Καταρχήν οι Άγγλοι όταν θα απεμπλακούν από το κόμπλεξ να έχουν Άγγλο προπονητή. Ναι. Θα κερδίσουν πολλά. Τι να πάρουν δηλαδή. Θα πάρουν άλλα πράγματα. Αυτοί είναι σοβινιστέ. Ναι. Καλά κάνουν μέχρι ένα σημείο. Ναι. Αλλά η Αγγλία έχει σταματήσει να παράγει ναι. προπονητέ. Μάλιστα. Τι να κάνουμε τώρα με το ζόρι. Πρέπει να βαφτίσουμε έναν Άγγλο προπονητή καλό. Ναι. Δεν γίνεται, συγγνώμη. Μάλιστα. Διαφωνείς αυτό. Το Sterling πώς τον είδες. Το Sterling. Το Sterling πώς τον είδες. Τι σου θυμίζει. Τι μου θυμίζει. Εμένα το Ροντρίγκες μου θυμίζει. Θα γελάσεις με αυτό που θα σου πω. Για πέτρα. Αρδίζογλου μου θυμίζει. Αρδίζογλου. Ναι. Αν παρθεί ο Αρδίζογλου. Που είναι ικανός ναι. να περάσει μια ομάδα μόνος του. Ναι, ναι. Και να περάσει και την εστία στο τέλος. Και να μην κάνει γκολ. Φίλε, το Ρούνεϊ πρέπει να τον βάλουμε στην περιοχή. Συμφωνούμε. Εντάξει, να του βάλουμε ένα τρίτο χάφο εκεί δίπλα στον. Ο Ντελάλι ήταν ο καλύτερος παίκτης της Αγγλίας. Γιατί ο Φουγκαράς προσπάθησε να παίξει το ρόλο του Ρούνεϊ διπλούν. Δηλαδή και να μαρκάρει και να πατήσει περιοχή που δεν έχει. Δεν το έχει. Να πατήσει περιοχή να γίνει τέταρτος. Δεν έγινε ποτέ τέταρτος ο Ρούνεϊ. Και αμυντικά είχε να αντιμετωπίσει 11 βέλιους. Και δύο-τρεις φορές που γύρισε πίσω και επειδή είναι γρήγορος και κέρδισε την μπάλα, αυτό δεν μου λέει τίποτα για τα μελλοντικά παιχνίδια της Αγγλίας. Τέλος πάντων, δεν θα πω τίποτα άλλο γιατί δεν προλαβαίνουμε. Συμφωνείς ότι βρήκε τον τρόπο να μην κερδίσει η Αγγλία. Έβαζε ένα τρίτο center back ο Άγγλος. Να έβαζε ένα τρίτο half ο Άγγλος στη θέση του Ρούνεϊ και μια να περνούσε το Ρούνεϊ. Βρήκε τον τρόπο για να μην κερδίσει. Ρε κόκκινε, ο Πογιέτ που έδιωξε Μελισανίδης, αυτό το μάτς δεν το έχανε. Εντάξει, την ΑΒ τη προπονητική όταν προηγήσει με ένα 0 σε ένα τουρνουά κάνει. Πάμε παρακάτω. Άιντε, άστο. Λοιπόν, υπενθυμίζω ότι για εσάς οι οποίοι δεν έχετε κλειδιά να μπείτε στο σπίτι, τα έχετε χάσει ή έχετε πρόβλημα με κλειδαριές ή οτιδήποτε αφορά κλειδιά, κλειδιά του αυτοκινήτου, κλειδιά immobilizer υψηλή τεχνολογία, υπάρχει ο κλειδαρά μα, ο Στέργιος ο Πετκανίτσα. Ο οποίος φροντίζει για εσάς εύκολα και γρήγορα για να έρθει και οικονομικά προπάντων και να δώσει λύση στα προβλήματά σας. 85-27-27 το τηλέφωνο του Στέργιου Πατκανίτσα για εσάς οι οποίοι μπορείτε να πάτε και να δώσετε λύση στο δικό σας πρόβλημα ή να τον φωνάξετε και να σας ανοίξει. Ο Κρισμάνι με θυμήθηκα τον παίκτη. Ο. Άρε κόκκινη λέξη πολύ πλάκα με πόνεσε κοιλιά από τα γέλια. Εντάξει ρε φίλε, οκ. Okay. Σε πόνεσε. Άμα σε πονάει. Στο γάμο σε κάλεσε ο Σαββίδης. Εγώ τι δουλειά έχει να με καλέσει. Δεις τζόκι, δεν. Δεν ξέρω ποιο. Ποιος έπαιξε. Δεν έχω ιδέα. Τι κάνει. Είχε το Ρέμο, τον Πανταζή. Βρε, τι τζόκι, δεν θέλω να τραγουδίσω. Δεν ξέρω. Τον Πανταζή είχε. Ναι. Τον Μπερμπάτοφ του ελληνικού πενταγράμμου. Τον τελειωμένο. Τον Πανταζή. Τον Μπερμπάτοφ. Ο Πανταζή δεν έπαθε κεφαλικό ρε. Πώς τραγουδάει να πούμε. 70 χρονών. Άρα πήρε τον Μπερμπάτοφ του ελληνικού πενταγράμμου. Δεν μπορεί να φοράει κανένα νέο παιδί, φωνάξει τον Πανταζή. Είναι κακό που φώναξε τον Πανταζή. Ναι, ρε, είναι κακό, ρε. Γιατί... Τόσα νέα παιδιά έχει. Ο Ρέμος σχεσμένο στο Τάλιρο. Κάτι μάγουλα σαν τα δικά σου. Έχει εσύ στο Τάλιρο. Α φωνάξει κανένα. Α φωνάξουν κανένα νέο καλλιτέχνη, ρε. Φωνάξαν αυτού του Βίσονε, θα πούμε, του Πενταγράμμα. Άντε, ο Ρέμος είναι 45 χρονών νέο είναι. Εντάξει. Φωνάξει τον Πανταζή. 100 χρονών γέρο.
με δυο κεφαλικά τραγουδήσει. Άφηγεται από εδώ. Επειδή δεν βγαίνει η φωνή του. Τον πληρώνει κιόλα. Κορόιδο είναι. Του τάβαγε ο Μπερμπάτοφ, του τάβαγε ο Πανταζή. Τι. Α. Θα σου πω το τι ζήλια κάνανε οι δημοσιογράφοι του ΠΑΟΚ, οι ρεπόρτερ, που δεν του κάλεσε ο Σαββίδη. Κάτσε να στα πω μετά το διάλειμμα. Πεθάνει στο γέλιο. Πάμε σε διάλειμμα. Πάμε σε διάλειμμα. Κανείς δεν μπορεί να αρνηθεί ότι η Κοσμοτέ βρίσκεται πάντα στην πρώτη γραμμή της τεχνολογίας. Τώρα, για παράδειγμα, φέρνει στην Ελλάδα μια νέα εποχή ταχυτήτων, ίντερνετ στο σπίτι, με την πρωτοποριακή υπηρεσία Κοσμοτέ Home Speed Booster που απογειώνει το ίντερνετ σπιτιού σας, συνδυάζοντας ταχύτητες σταθερής και κινητής. Έτσι, με 15 ευρώ επιπλέον, μπορείτε να έχετε ταχύτητες που φτάνουν έως 100 Mbps. 9.55 και ενώ το μήνυμα στο 54.340, αφαμή 3 κενό, κατασκήνωση ονοματεπώνυμο στο 54.344, φαγώθηκες με το γάμο. Τι γάμο, δεν έχω τίποτα. Δεν είχαμε τη σφαγή της Βραζιλίας. Η Βραζιλία είναι ατάλαντη. Η Βραζιλία είναι ατάλαντη. Και έχει θέμα η Βραζιλία. Η Βραζιλία είναι ατάλαντη 10 χρόνια. Έχει πρόβλημα παραγωγής παικτών. Φαίνεται πάνε πλατιπόδες σαν και εσένα στη Βραζιλία, τρώνε ένα κιλό μπιφτέκι. Πήγαν τα γκούτις εκεί πέρα και τα σάμις και τα φασφουτάδικα. Βάει, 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 βάει. Και βγαίνουν ατάλαντη σε όλη τη Βραζιλία. Είναι τη Βραζιλία τώρα μπήκε με το χέρι, καλά έκανες και ξενύχτησες και το είδες. Μπράβο, συγχαρητήρια. Λοιπόν, τι έχω να πω για τον γάμο, δύο κουβέντες μόνο. Πήγες. Εγώ δεν πάω σε γάμο φίλο μου, ναι. Θα πάω στο Σαββίδι το γάμο. Με καλούν και δεν πάω. Πρόσεξε, κόκκινε. Βγάζουν οι δημοσιογράφοι εδώ της Θεσσαλονίκης ένα κομπλεξισμό. Γιατί? Θα σου πω γιατί. Γιατί φάγανε ένα κλάσιμο σαν και αυτά που έχει μυρίσει κλάσιμο του λύκου. Με λύκους εσύ κάνεις πάλι. Ναι. Άμα σε κλάσει λύκος, μπορεί να λιποθυμίσει από τη βρώμα. Το έχεις πάθει. Το κλάσιμο του λύκου. Έχεις λιποθυμίσει από κλάσιμο λύκου. Έχω μυρίσει κλάσιμο λύκου. Είναι πολύ άσχημο. Πού το βρήκες το λύκο? Και το... Πού το βρήκα το λύκο? Ειλικρινά τρελαθώ. Επειδή έτρωγε ψωφίμια, γι' αυτό μυρίζει άσχημα. Άσε, βάλε το Google εσύ που πατάς, πάω σε λύκος κλάσιμο. Ναι. Λοιπόν, πρόσεξε. Είναι σοβαρό αυτό που σου λέω. Οι κομπλεξικοί λοιπόν Θεσσαλονικοί δημοσιογράφοι, τους οποίους δεν τους κάλεσε ο Σαββίδης, βγαίνουν λοιπόν σήμερα σαν τις αυτές και τα λοιπά, σαν τις Παρθένες, και κλαίγονται που ήταν, λέει, χλιδάτος ο γάμος. Μάλιστα. Από πολλά μέσα το έχω ακούσει. Κακό είναι αυτό. Ναι, κακό, ρε. Το ήταν χλιδάτος ο γάμος. Όχι. Κακό είναι που το σχολιάζουν ότι είναι χλιδάτος ο γάμος. Και εγώ λέω, αν σας φωνάζανε στο γάμο, θα γράφατε ότι ο γάμος ήταν χλιδάτος. Θα λέγατε ότι προκαλεί και τα λοιπά. Όπως. Δηλαδή τι, προκαλεί ο γάμος του Σαββίδη ότι έγινε πλουσιοπάροχος. Πού είναι, τι πλουσιοπάροχος? Εδώ κάθε φτωχομπινές παντρεύει το γιο του την κόρη του, δεν έχει να φάει, παίρνει δάνεια. Σταμάτα λίγο. Σταμάτα, εδώ, σταμάτα ρε, που φάγαν τα λεφτά. Μύρε κόκκινε, άστο ρε. Ο άλλος ήρθε από τη Ρωσία, άστο, και τρώει τα λεφτά. Άλλαξε γέννη. Μύρε κόκκινε με διακόπτης, ρε. Μύρε, μην πηδάς πάνω στην κουβέντα τα λουνούρε. Πες μετά εσύ ότι δεν είναι έτσι όπως τα λέω. Κάνε με κριτική. Με διακόπτης τον ρυθμό της σκέψης μου, ρε παιδί μου. Άσε με να ολοκληρώσω. Πάνω στο. Μονόπρακτο κάνεις. Δεν κάνω, ρε, μονόπρακτο. Τι κάνεις? Τι κάνω? Σου λέω τι γίνεται. Σου λέω ότι ο κάθε φτωχός, ο κάθε δημόσιος υπάλληλος, ο κάθε βιοτέχνης, όταν πάντρευε να πούμε το παιδί του, λοιπόν, έκανε 10.000, 20.000, 30.000 λογαριασμό, 500 άτομα, ορχήστρες, μορχήστρες, αμάξια, λεφτά, ο κουμπάρος κτλ. Σε περιόδους που τα λεφτά τρέχανε άπονα. Μάλλον για το παιδί του το κάνει. Θα κάνω εγώ κριτική τώρα το Σαββίδη. Γιατί ξέρω εγώ, πέρα από την πλάκα που κάναμε με τον Πανταζή και τους άλλους, φώναζε χλιδάτους και τα λοιπά. Και τι ήθελες να κάνει, δηλαδή, να κάνει ένα φτωχικό γάμο, να πάει στο Διονύση στο καφενείο και στον Κρόνο και να ψήσει από το Μαλτέζο σουβλάκια? Αυτό σας πείραξε. Και σας λέω, Ραπτόπουλος, λοιπόν, κομπλεξάρες, ότι επειδή δεν σας κάλεσε στο γάμο Σαββίδης, περιμένετε να σας καλέσει, βγάζετε τώρα χολή ότι ήταν το γάμος αυτός, ότι είχε λεφτά, ότι είχε κλειδί και τα λοιπά. Θα δεις και όταν κάνει όμως τις μεταγραφές ο ΠΑΟΚ τις κλειδάτες 800 και ένα εκατομμύριο, τότε δεν σας πειράζει. Γράφετε ότι ήρθε ο Μάρτενς, γράφετε ότι ήρθε ο Μαντούρο, γράφετε ότι ήρθε ο Μπερμπάτοφ, ο παιχταράς, 2 εκατομμύρια και μπερμπάταγε. Δεν σας πείραξε που ήρθε ο Μάρτενς και ο Μαντούρο, τα παλτά και ο άλλος, ο Τεμπελχανάς, ο Βούλγαρος, και σας πείραξε που ήρθε, ξέρω εγώ, χλειδί. Και ποια χλειδί? Σιγά, σιγά το μέρος. Ένα ερείπιο εκεί πέρα στην Καλαμαριά. Ένας κομπλεξικός δήμαρχος, ο οποίος φοβόταν μην τον γρατσουνίσουν, και ένας κομπλεξάρας δήμαρχος εκεί, ο Μπακογλίδης, κόμπλας,
Και τι έκανε ο άνθρωπος. Φώναξε 3.000 ανθρώπους. Και φώναξε και τη Νέα Δημοκρατία. Έκανε προμόσια στη Νέα Δημοκρατία. Τι θέλετε να κάνει, Νέα Δημοκρατία θα έρθει. Φώναξε τον Καραμαλή. Ο Καραμαλής θα τον έτρωγε η CIA, η CIA με πράκτορα από την Κάρπαθο. Ελληνοαμερικάνο. Τον οποίον. Πώς θα το φωνάξει, που ήταν υπέρ των συμφερόντων των Ρωσικών. Φώναξε και έπεσε λοιπόν, εξαιτίας αυτού του πράγματος. Και, σωστό, και έπεσε εξαιτίας αυτού του πράγματος. Πολύ ωραία. Και πήγα να το δολοφονήσει από την Κάρπαθο εκείνο τον τύπο. Αυτά που τα άμαθες τώρα. Μισό, σταμάτα. Τον οποίο τον κυνηγάει η ελληνική δικαιοσύνη και τον τίμησε ο αρχηγός της CIA. Δεν τον καλέσει τον Καραμαλή στον γάμο ο Ιβάν Σαββίδης. Λογικό είναι. Ποιο θέλετε να καλέσει, το Βασιλόπουλο και τον Κόλκα? Τι θέλετε δηλαδή να σας κάνει? Αυτούς γούσταρε. Και εσείς τώρα τι έγινε? Χλιδάτε όταν πηγαίνατε τα χρόνια του χρηματιστηρίου και αγοράζετε τις Αλφα Ρωμαίο, τις δίλητρες και τα ρετήρια και δεν είχατε τα πληρώσετε μετά. Δεν σας έφταιγε και σας φταίω Σαββίδης τώρα. Που εγώ δεν το γουστάρω το Σαββίδη σαν παράγοντα, γιατί είναι άμπαλος. Άλλο το ένα όμως, άλλο το άλλο. Κομπλεξάρες, δεν σας κάλεσε στο γάμο και είναι χλιδάτος ο γάμος και, προκαλεί. Πάμε παρακάτω. Δηλαδή ένα εκατομμύριο το Μαντούρο, ένα εκατομμύριο το Μάρτενς και 2 εκατομμύρια το Περπάτο να περπατάει. Δεν προκαλεί, προκαλεί ο γάμος. Αν θα παντρευτεί η κόρη σου μεθαύριο. Ναι, μάλιστα. Και έχεις την οικονομική ευρωστία. Θα κάνεις το καλύτερο δυνατό γάμο. Αυτό τι ερώτηση τώρα είναι, εγώ είμαι μεγιστάνας. Όχι, αυτονόητο δεν είναι να κάνεις το καλύτερο δυνατό. Αυτός ο οποίος είναι μεγιστάνας, ναι, και έχει χρήματα. Ναι. Δεν θα κάνει το καλύτερο δυνατό για το γιο του. Συμφωνούμε. Τους πήρε δανεικά, τους χρέωσε. Τι θα πει κλειδά. Πλήρωσε το κυβερνείο. Όλοι εσείς, όλοι αυτοί που κελαϊδάνε, λοιπόν, να θυμηθούν όταν κάποτε έλεγα ότι μη μου λέτε για ίδιο σακάκι, αυτός δεν ξέρει τι έχει. Τον χλεβάζατε και λέτε ο φτωχός και ο... Έλα ρε, αυτό με... του Νικόλα ήταν, τα κάναμε χιούμορ, δεν ξέρεις να κάνεις τώρα. Α, τώρα χιούμορ. Να ξεχωρίσεις το χιούμορ από το σοβαρό. Τώρα έγινε χιούμορ. Έβγαινε ο Νικόλας τώρα. Έλα τώρα ρε κόκκινε, δεν ξέρεις το χιούμορ να ξεχωρίσεις. Χιούμορ τώρα. Χιούμορ του Νικόλα. Τι θα κάνουμε, θα κλείσουμε τον Νικόλα. Είναι μια ιδιαίτερη φωνή ο Νικόλας. Άλλο Νίκος. Δεν λέω για τον Νικόλα. Το είπε κανένας άλλος ότι δεν έχει σακάκι να φορέσει. Πολλοί κόσμος το έλεγε. Εσύ έλεγες διαπλήρωσε τα χρέη. Ποιος? Εσύ το έλεγες διαπλήρωσε. Δεν τα πλήρωσε τα χρέη. Δανεικά έδωσε. Πανέξυπνος είναι. Αν φύγει σήμερα στο εξωτερικό, τον διώξουν οι CIA και οι κάκοι, πώς τη λένε, αυτοί που θέλουν να φάνε τον Καραμαλή, χρεωμένος θα να πάω στο Σαββίδι. Άντε, δεν ξέρεις τώρα. Έλα, άντε, πάμε παρακάτω. Ιντεία. Ποια είναι η Ιντεία? Λοιπόν. Πότε ιδρύθηκε η Southampton? Ιντεία. Ιντεία, ποια είναι η Ιντεία? Άμα δεν ξέρεις ποια είναι η Ιντεία, τι είναι. Δεν ξέρω, τα σούπερ μάρκετ Ιντεία ξέρω. Πότε ιδρύθηκε ο σούπερ μάρκετ? Πότε ιδρύθηκε η Southampton? Πότε ιδρύθηκε η Southampton? Το 1885. Εσύ είπες το 1908. Εντάξει, γιατί λάθος. Τι χρώματα έχεις φανέλα, να ξέρεις? Κόκκινο και άσπρο. Κόκκινο και άσπρο. Κοντά είσαι, βέλιος. Και μαύρο. Κόκκινο, άσπρο και μαύρο. Μάλιστα. Λοιπόν, να μιλήσουμε σοβαρά. Γιατί τώρα τι μιλούσαμε, σοβαρά? Να μιλήσουμε σοβαρά, γιατί δεν θεωρώ σοβαρό πράγμα να ασχολούμαστε με την προσωπική ζωή κάποιου. Είναι ο γάμος του και θα κάνει το κρεβάτι του και θα κάνει ό,τι θέλει. Από εκεί πέρα τέλος. Δεν το συζητάμε, το συζητάμε. Δηλαδή είναι ανόητο. Είπαμε προσωπικά. Δηλαδή, άμα παντρέψει ο Μαρινάκης το γιο του. Δεν θα καλέσει τον Καράπαπα, δεν θα καλέσει να πούμε τον ρεπόρτερ του Ολυμπιακού, δεν θα καλέσει τον άλλο ρεπόρτερ του Ολυμπιακού, τον διευθυντή του Φως, τον διευθυντή του... Του Φωτός, ρε. Του Φωτός, το Φως του Φωτός. Φάγατε ένα τέτοιο κλάσιμο και πάθατε ζημιά τώρα. Ωραία. Ναι. Να μιλήσουμε σοβαρά. Για πες μας. Λοιπόν, έγινε χθες το βράδυ αγώνας του Περού με τη Βραζιλία. Περού-Βραζιλία. Ναι. Ο άλλος ο αγώνας ήταν Εκουαδόρ-Αϊτή. Ναι. Το Εκουαδόρ ήθελε νίκη, ναι, με πάνω από 2 τέρματα, να μην του ενδιαφέρει τι γίνεται στο παιχνίδι μεταξύ Βραζιλίας και Περού. Κέρδισε. Κέρδισε εύκολα 4-0. Η Βραζιλία την περασμένη φορά που έπαιξε κέρδισε 7-1 την Αϊτή, που είναι, παίζει για πρώτη φορά και είναι η αδύναμη ομάδα. Ναι. Παίζει η Βραζιλία. Στο 75 γίνεται σέντρα από δεξιά, την παίρνει άλλο με το χέρι, κάτω η μπάλα χαμηλά, δηλαδή στο ύψος, δεν έκανε κίνηση να φαίνεται πολύ. Ποιος άλλος, δεν κατάλαβα. Ο σέντερ φορ της ομάδας του Περού, ναι, και τη βάζει μέσα στα δίχτυα. Μάλιστα. Και. 1-0. Γίνεται τις τρελής μέσα. Οι παίκτες πάνε στο διαιτή, ο διαιτής πάει στον επόπτη. Παρακαλώ. Επί 5 λεπτά συζητάνε τα γίνει. Τι έλειξε. Το μετράνε τον γκολ, το γκολ είναι χέρι. Ωραία, 1-0. Το γκολ είναι χέρι κατά. Ωραία, εντάξει, παρακαλώ. Πρώτο και βασικό. Μάλιστα. Για όσους δεν έχουν δικό από Αμέρικα και δεν είναι υποχρεωμένοι να βλέπουν. Ναι. Δεν υπάρχουν διαιτητές γραμμές της εστίας όπως υπάρχουν στην Ευρώπη. Ναι.
Δεύτερο, κάτι το οποίο το έχω πει χιλιάδες φορές. Μπορείς να μας εξηγήσεις μέχρι το 70 τι έκανε η Βραζιλία. Αυτό στο τέλος. Τώρα θα μας το πεις. Η Βραζιλία ήταν για μία ακόμη φορά φλιάρη, ναι, και κακή. Τις... Έκανε δύο καλές επεμβάσεις στον τερματοφύλακα του Περού. Τη συνέφερε αυτό που έγινε τη Βραζιλία. Με το χέρι και η φασαρία για αδικία τη Βραζιλία. Τη συμφέρει. Όχι. Όχι. Δεν τη συμφέρει. Όχι, γιατί μάλιστα έρχεται μετά τη συντριβή του στο τελικό από τη Γερμανία. Μάλιστα. Το 7-1. Ναι, αυτό πρέπει να του προβληματίσει. Λοιπόν, το βασικό. Βλέπεις τη φάση με τον Μπόατεκ με την Ουκρανία. Ένα φανταστικό παιχνίδι που είδαμε. Και οι τερματοφύλακες παίξανε ρόλο, αλλά δεν χάλασαν την ποιότητά του. Βλέπουμε στο replay ότι υπάρχει τρισδιάστατο γράφημα και σου δείχνει ότι η μπάλα δεν πέρασε. Σωστά. Μάλιστα. Ρωτάω τώρα. Ρώτα. Μία αυτή η φάση και μία αυτή που έγινε. Μία καλώς σωστή απόφαση του επόπτη και μία λάθος απόφαση διαιτητική επόπτη. Ναι. Αν υπήρχαν τσιπάκια στις μπάλες. Ναι. Στις γραμμές και σε όλα, ναι, αυτά. Ναι, ναι, ναι. Υπήρχε περίπτωση να γίνει λάθος. Κόκκινε. Όχι. Ερώτηση. Όχι, όχι. Θα σου πω κάτι. Το ποδόσφαιρο είναι ένα άθλημα. Και στο άθλημα κάνεις λάθη. Και λάθη κάνουν, κάτσε κόκκινε. Και λάθη κάνουν οι αθλητές και λάθη κάνουν οι προπονητές γιατί είναι άνθρωποι. Λάθη θα κάνουν και οι διαιτητές. Με ποιο δικαίωμα κάνεις λάθος που θα επηρεάσει μια καριέρα, μια περιουσία, έναν ολόκληρο λαό και θα του στερεί τη χαρά του. Για πες μου, με ποιο δικαίωμα. Με το δικαίωμα που ένας πιλότος κάνει λάθος και ρίχνει το αεροπλάνο. Με το δικαίωμα που ένας ταξιτζής κάνει δεξιά και ρίχνει ένα μηχανάκι κάτω. Με το δικαίωμα ένας Ραπτόπουλος, ο οποίος μπορεί να κάνει ένα λάθος και να μετακινηθεί μια πόλη. Με το δικαίωμα. Τιμωρείται και ο διαιτητής. Με αυτό το δικαίωμα. Δεν τιμωρείται ο διαιτητής. Με το δικαίωμα ενός κόκκινου που πήρε ένα μπουκάλι ουίσκι και πατάει ένα πεζό. Με το δικαίωμα του ανθρώπου που είναι γεννημένος για να κάνει λάθη. Δεν το, και εγώ ζει, λέω καλώς αποκλείστηκε η Βραζιλία. Καλώς αποκλείστηκε. Με ποιο δικαίωμα στερούν το ψωμάκι. Η Αγγλία έχει πάρει ένα τίτλο στην καρδιά, στη ζωή της, στην ποδοσφαιρική ζωή της. Ναι. Και γι' αυτόν όλοι τι το έκανε ζητάνε. Αυτό το κύκλο. Τι έκανε δηλαδή. Τι κακό έκανε η Αγγλία το 66. Τι έκανε. Έβαλε ένα γκολ αφιλητούμενο. Έπρεπε να μετρήσει. Δεν έπρεπε να μετρήσει. Τα τρία που μετρήσαν, μέτρησαν. Δηλαδή τι έγινε ρε κόκκι, 4 γκολ έβαλε και τώρα πέρασε δεν πέρασε, τι θα γίνει. Το λάθος δεν πρέπει να είναι μέσα στο διαιτητή. Όχι. Τι πώς το λες αυτό. Δηλαδή συγγνώμη, με την ίδια λογική τη, ναι, δική, ναι, σου. Ναι. Εντάξει, με την ίδια λογική τη δική σου περνάς μηνύματα, η μηχανή να αντικαταστήσει τον άνθρωπο. Δηλαδή να κατεργηθούν οι πιλότοι, να πατάνε το κουμπί και να ανεβαίνει το αεροπλάνο. Γιατί θα αντικαταστήσει τον άνθρωπο. Γιατί έτσι με αυτό το σκεπτικό να μην υπάρχουν διαιτητές, να υπάρχουν μηχανήματα. Με το ίδιο σκεπτικό να μην υπάρχουν εραστές, δηλαδή, να υπάρχουν να πούμε δονητές. Με το ίδιο σκεπτικό λέτε, να μην υπάρχουν καθηγητές στο σχολείο. Να υπάρχουν μηχανήματα. Στο τένις δεν υπάρχει ο διαιτητής. Τι υπάρχει. Κανονικά. Ναι, και. Και υπάρχει το replay που δείχνει η μπάλα. Και, λοιπόν, είναι, τένις είναι. Πάει τόσο γρήγορα η μπάλα. Τένις είναι. Ξέρεις πόσο εκατομμύρια κόσμο βλέπουν τένις. Τι να κάνω ρε κόκκινε. Η τεχνολογία στη φόρμουλα έχει υπόψη. Τα δισεκατομμύρια παίζονται. Σε τι επίπεδο έχει φτάσει. Και λοιπόν. Στο μπάσκετ υπάρχει το replay. Στο, ναι, βόλεϊ υπάρχει το replay. Δεν κατάλαβα. Θες μια άποψη. Δεν κατάλαβα. Θες μια άποψη. Τι λογική είναι. Θες μια άποψη. Επειδή παίζονται λεφτά όχι πολλά. Όχι σωστό. Επειδή παίζονται. Μισό. Επειδή παίζονται πολλά λεφτά. Θέτεις, ναι. Παίζουν τη Γερμανία χθες υπέρ. Παίζουν τη Γαλλία υπέρ. Παίζουν την Αγγλία υπέρ. Παίζουν η Ισπανία υπέρ. Παίζουν. Τι γίνεται. Άμα μπει αυτό το μηχάνημα και γίνει, ξέρω εγώ, αθώα η διαιτησία κτλ. Δεν περνάει ο μεγάλος. Οπότε τα λεφτά, ναι, η μαρμίτα θα πάει αλλού. Οπότε κατάλαβες. Εδώ πουλάς Μπερμπάντοφ κουτσό για, ναι, να πουλήσεις φύλλα. Δεν πουλάς το Λόρενς, θα πούμε. Ούτε πουλάς τον Καπνίδη. Τον Μπερμπάντοφ πουλάς κουτσό. Το κατάλαβες κόκκινο. Συμφέρει, ναι. Συμφέρει. Το κατάλαβες κόκκινο. Συμφέρει προπαγάνδα. Ναι, συμφέρει. Συμφέρει η προπαγάνδα. Ναι, κόκκινε, ναι. Εγώ λέω λοιπόν ότι για να τελειώνουμε την αδικία, ναι, την ποδοσφαιρική και εμεί, και, ναι, για να μην υπάρχουν λάθη, ναι, η τεχνολογία είναι επιβεβλημένο να μπει στο ποδόσφαιρο. Ναι. Και αργά ή γρήγορα θα μπει. Αργά ή γρήγορα να είναι σίγουρο ότι θα μπει. Αλλά η ιστορία που λέγεται στοιχηματικές εταιρείες, Παγκόσμια Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία και Κατατόπιση Ομοσπονδίας με ό,τι αυτό συνεπάγεται είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Κατάλαβες και είναι κακό να μην υπάρχει. Ή ο όρος που λέει ανθρώπινο λάθος ή η ερμηνεία του διαιτητή ή του δικαστή. Κατάλαβες Δραπτόπουλε. Να καταργήσουμε και τους δικαστές τότε. Κατάλαβες Δραπτόπουλε. Να καταργήσουμε. Βρε, κατάλαβες. Να καταργήσουμε και τους δικαστές και τη μεγάλη όπερ ναρκωτικών να πάρει φυλακή. Δεν γίνεται η κοινωνία να σταθεί έτσι. Καλά, ρε φίλε. Okay. Yeah, ο νόμος του ισχυρού υπάρχει εδώ. Γίνεται. Χριστιανισμοί και κομμουνισμοί. Αυτά είναι στα μυαλά τα δικά σας. Είναι ωραίες θεωρίες. Θαυμάσιες. Δεν εφαρμόζονται όμως. Κανένας δεν εφαρμόζει. Πάμε παρακάτω. Άλλο θέμα. Εγώ σου είπα κάτι. Ναι, πάμε γρήγορα σε άλλο θέμα. Να προλάβουμε κανένα άλλο θέμα. Άλλο θέμα. Ναι. Κάτι με έλεγε τον Άρη και δεν προλάβαμε. Δεν ασχολούμαι με τον Άρη. Να ολοκληρώσει. Κάτι με έλεγε. Δεν ασχολούμαι με τον Άρη. Κάτι με έλεγε. Έξω σε έλεγα.
Έξω, συνέχιστε. Μέσα δεν λέω. Είσαι κότα. Όχι, δεν γουστάρω. Παρακάτω. Δεν ασχολούμαι με τον Άρη. Όταν θα έρθει Αλφα Εθνική, θα σκεφτώ να ασχοληθώ. Όταν και αν. Άλλο θέμα. Παρακάτω. Τι έγινε, ο μεγάλος λαός του Ηρακλή συνέλαβε τον Παπαθανασάκη. Από πού να τον συλλάβουν. Τη πόλη. Που τον είχα 200 μέτρα από εκεί και του διέφυγε. Από πού να τον συλλάβουν. Ξέρω εγώ. Σένα ρωτάω. Δεν το καταλάβω αυτό. Αυτοί που βαράνε δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Η Μάο Μάο, ξέρω εγώ, που ήταν 150 μέτρα από το σύνδεσμο, το ξενοδοχείο και του έφυγε. Πώς του έφυγε, αυτό θα μου το πει. Πώς διέφυγε. Πώς διέφυγε. Πώς διέφυγε. Πώς διέφυγε. Πώς διέφυγε, αυτό θα μου πει. Πώς έφτασε στην Αθήνα, πώς έφτασε στην Κόρινθο. Πώς πήγε, πώς δεν τον είδαν, πώς δεν τον αρπάξαν. Πώς δεν τον τζακώσαν. Δύσκολο είναι να φτάσει. Αυτό λέω κι εγώ. Πού είναι το δύσκολο. Μεταφιέστηκε, τι έγινε. Καλόγρια αντίθεκε. Πώς έφυγε. Πήρε το αυτοκίνητό του και έφυγε. Είχε δει έξω, δεν ήταν κανένα να τον περιμένει. Ο Μάνος να είναι σκοπός 12-2. Ο Ολλανδός 2-4. Ο Μπιφτέκης 4-6. 6-8 ένα άλλο στο βουνό. 8-10 ένα άλλο. Πώς θα έφευγε. Προφανώς θα έφυγε και νύχτα. 3 η ώρα, 4-5 το πρωί. Φαντάζομαι εγώ. Έτσι μου πει ένας εκεί αχθοφόρος. Μάλιστα. Τι μάλιστα. Πού ήσασταν. Συνέχισε. Σε ρωτάω ρε να με πεις. Εγώ δεν ξέρω ρε. Δεν γνωρίζω. Εγώ ξέρω ότι ένα σκληρό λαό του διέφυγε να πούμε ο μεγαλομέτωχος. Ο οποίος πάει να φάει τα λεφτά του Βέλιου σουβλάκια και σουτζουκάκια. Εσείς τι κάνετε εδώ. Καφέ πίνετε και κυρίστε το. Το καλαμάκι γύρω-γύρω να διαλυθεί ο αφρός. Λέγε ρε κόκκινε, πες μου να μάθω ρε. Φουκαράς είμαι, δεν ξέρω να πούμε. Φουκαράς. Φουκαράς, δεν ξέρω εγώ. Καλά το παίζεις. Καλά το παίζω. Καλά το παίζεις. Εσύ θα μου πεις, τι να ξέρω εγώ. Ξέρω εγώ. Καλά το παίζεις. Πού να ξέρω εγώ. Το μόνο που μπορώ να σου πω είναι ότι ο Καρυπίδης είναι στη Θεσσαλονίκη, τον είδαν 4 άτομα και όλοι λένε ότι είναι στο εξωτερικό. Δεν έχει να πληρώσει. Το κατάλαβες το έργο. Αφού θες ρεπορτάζ Άρη, που δεν θέλω να ασχοληθώ. Σιγά σιγά δειλά-δειλά. Λάω, λάω, μάω, μάω. Και τι θα γίνει, να θες να διαβάσουμε. Εγώ να μην πω το δικό μου το ρεπορτάζ, Ηρακλής Άρης. Ο χρόνος κυλάει πιεστικά. Μάλιστα. Ο πρώτος άνοιξε την πόρτα. Με την ελπίδα ότι η εβδομάδα που αρχίζει θα φέρει εξελίξεις σε ό,τι αφορά τις διαδικασίες. Προετοιμάζεται η Επιτροπή. Ο Καρυπίδη, εγώ τον είδα σήμερα. Εδώ. Ο άλλος λέει στην Αμερική. Εσύ τον είδες. Όχι. Πού είσαι το πρωί, τι έκανες. Το πρωί που ήμουνα. Ναι. Κοιμόμουν. Κοιμόσουν. Όταν μέχρι τις 7 βλέπω μπάλα. Ναι. Κοιμήθηκες μετά. Κοιμήθηκα μετά. Τέλειος. Ρεπορτάζ δηλαδή για τον Καρυπίδη δεν έχεις. Δεν έχω ρε φίλε. Δεν έχεις. Παραμύθια σου. Τον Καλατζίδη έχεις. Για ποιον. Για τον Καλατζίδη έχεις. Για τον Καλατζίδη. Ναι. Κάτι έχω. Τι έχεις, τι. Άλλη ώρα. Άλλη ώρα. Μάλιστα. Σφαλισμένο αμάξι έχεις. Γιατί. Κλοπή, πυρός, αυτά όπως το έχει ο μάνατζερ. Το μάνατζερ το βρήκε το αμάξι. Για προχώρα παρακάτω. Τι να προχωρήσω. Εγώ μιλάω με κωδικοποιημένες εκφράσεις. Εσύ σε μιλάω, κοιτάς εκεί με μιλίχιο ύφος. Ξέρω εγώ, ένα πούρο σε λείπει μία πίπα να πούμε. Τώρα θα σου λέει κάτι για την πίπα, αλλά έχει χάρη που είμαι ευγενικός. Α, δεν νομίζω. Κουρασμένο σε βλέπω. Έχει χάρη που είμαι ευγενικός. Κουρασμένο σε βλέπω. Κουρασμένο. Έχει χάρη που είμαι ευγενικός. Είσαι ευγενικός. Δεν το λένε αυτό οι ακροατές. Λοιπόν. Ναι. Η λειτουργία στο delivery.gr είναι εξαιρετικά απλή. Ναι. Πληκτρολογείτε μια δεύτερη και αυτόματα εμφανίζεται μια λίστα με όλα τα delivery που μπορούν να κάνουν παράδοση στην περιοχή σας με βάση την κουζίνα που έχετε επιλέξει. Στη συνέχεια επιλέγετε το κατάστημα το οποίο θέλετε να παραγγείλετε, προσθέτετε τα πιάτα στο καλάθι και ολοκληρώνετε την παραγγελία. Το delivery.gr πραγματοποιεί αμέσως την παραγγελία σας χωρίς κάποια επιπλέον χρέωση. Πληρώνετε με την παραλαβή όπως δηλαδή κάνατε πάντα. Απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, η ώρα είναι 3 παρά 1 πρώτο λεπτό και αμέσως μετά θα επιστρέψουμε με τις γραμμές των φίλων ακροατών. Λίγο μετά τις 3 είμαστε στην ώρα των ακροατών, το 23-10-90. 90, 90 είναι δικό, 9.55 κενό. Το μήνυμά στο 54.340. Η Αφή Κωνσταντινίδη είναι μαζί μας για εσάς οι οποίοι ψάχνετε ανταλλακτικό. Από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο, από ένα καθρέφτη μέχρι και μηχανή αυτοκινήτου η οποία κοστίζει 150 ευρώ, τότε δεν έχετε παρά να πάτε εκεί να κλεβούν στο 18.133. Τα 3 εντάρια δικά σας, 5 γραμμές βλέπω στην αναμονή, άλλη μία χρειαζόμαστε. Μιλήσαμε για πολλά. Μην ξεχνάτε το διαγωνισμό. 9.55 κενό ή μάλλον αμ3 κενό. Κατασκήνωση ονοματεπώνυμο στο 54 344 για τα δικά σας παιδιά τα οποία θα έχουν ευκαιρία να κερδίσουν
Μία εβδομάδα διακοπών στις κατασκηνώσεις καλύβας στη μεταμόρφωση Χαλκιδικής. Φυσικά μέσω κληρώσεων 3 την ημέρα, 11 και 4, 1 και 4 και 7 και 4. Με ένα απλό μήνυμα, ΑΜΗ3 κενό, κατασκήνωση ονοματεπώνυμο στο 54-344. Εσύ κατασκήνωση έχεις πάει ποτέ? Βεβαίως. Πού πήγες? Στο Κομμάτι, στην Ελαφίνα. Η Ελαφίνα? Ναι. Ήταν αλήθεια ότι πήγες με τον Τρέγια μαζί? Με τον Τρέγια μας. Με τον Τρέγια, ε. Μάλιστα. Τι μια ηλικία μας τον Τρέγια. Μια ηλικία, ναι. Τι κακό είναι. Κάνατε εκεί κερκίδα για τον Ηρακλή, σε βοηθούσε και ο Τρέγιας στην κατασκήνωση. Δεν θέλει να σε ενοχλεί κάτι. Εμένα. Τίποτα δεν με ενοχλεί. Πήγες ποτέ κατασκήνωση? Πήγα, αλλά έφυγα. Σε διώξανε. Έφυγα. Σε διώξανε. Όχι, έφυγα μόνο. Σε διώξανε. Έφυγα. Πάμε στον κόσμο. Διώξανε. Πριν σε διώξω και εγώ. Θα τη φας. Διώξανε. Ζων. Ναι, ρε, εσύ 602 διαιτή είσαι και αγχώνεσαι. Είσαι αγχωμένος. Τα βάζουμε τα ρομπότ να παίζουν μπάλα. Όχι, τα ρομπότ δεν παίζουν μπάλα. Αλλά επειδή ο άνθρωπος δεν μπορεί, εκεί μπορεί να βοηθήσει η τεχνολογία, βοηθάει. Και εσύ δεν μπορείς, ρε κόκκινε. Μας έκανες. Ο άνθρωπος μπορεί να πετάξει, πετάει με το αεροπλάνο. Ο άνθρωπος μπορεί να τρέξει, μπορεί να τρέξει με 100 χιλιόμετρα. Τι έκανε το αυτοκίνητο? Δεν κατάλαβα. Η τεχνολογία δεν βοηθάει. Δεν σε αναπληρώνει. Δεν είπα εγώ να αναπληρώσει τους διαιτητές, να σε βοηθήσει για να βελτιωθεί. Εσύ μείνε με την αδικία. Και αν δεν καταλαβαίνεις τι απού, μείνε εκεί με το χαμηλό, χαμηλό δίκτυο νοημοσύνης που έχεις. Κόκκινε, άμα η ομάδα σου είναι να πέσει κατηγορία. Να πέσει. Και ο... Να πέσει, ρε. Η τεχνολογία τη ρίξη, τι θα να πεις? Πέσει. Ω, το μηχάνημα. Να πέσει. Α, να πέσει. Εγώ δεν είμαι κομπλεξικό σαν και εσένα. Να ντρέπομαι. Εγώ δεν έχω ομάδα. Καλά, εντάξει. Τι να σε κάνω τώρα εγώ. Φταίω εγώ που είστε εσείς οπαδοί. Καλημέρα. Καλά. Γεννήθηκε, σήκω να έχει ομάδα. Δεν πώς. Έχω, ρε φίλε, τι να σε κάνω. Φταίω εγώ που είστε χριστιανοί. Ναι, ναι, είμαστε. Φταίω εγώ που είστε πασοξίδες. Φταίω εγώ που είστε Έλληνες. Εσύ είσαι ο έξυπνος και όλοι είναι βλάκες. Δεν είπα βλάκες. Φταίω εγώ όμως. Καλημέρα. Φταίω εγώ που είστε ανόητοι. Καλημέρα, φίλε, ναι. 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 Μ' ακούτε? Ναι, φίλε. Κωστά. Ναι, φίλε. Απορώκα στο τηλέφωνο. Μπράβο, φίλε. Μ' ακούς? Ναι, φίλε. Δεν θα ακούγεσαι καλά. Τώρα ακούγομαι. Ακούγεσαι καλύτερα. Μ' άνοιξε λοιπόν, ο Ιχολίκης, τι να κάνω τώρα. Γιατί ρε Κωνσταντίνε βγάζεις τόσο χολή και τέτοιο κακία για τον Άρη? Εσύ αργιανός είσαι, φίλε. Αργιανός είσαι. Από τα γεροφάσια μου. Εσείς βγάλετε χολή εναντίον του σωματείου σας τώρα, εγώ σε φταίω. Εσύ πήρες κύριο Γαλατάκη, έφαγες από τον Άρη. Εγώ δεν έφαγα τίποτα από τον Άρη, φίλε. Λάθος κάνω. Γαλατάκι δεν σε έδωσε ο μπαμπάκας σου? Γαλατάκι δεν μου έδωσε ο μπαμπάκας μου, φίλε. Τι σε έδινε, βρε Κωστάκι? Τουλάχιστον και γαλατάκι να με έδινε τις μύτες του έσπαγε, δεν έκλεβε όπως εσείς τον Άρη, κύριε. Ποιος έκλεβε, βρε αγόρι μου? Εσείς κλέβσατε τον όχι Άρη. Εμείς. Τι, όχι εμείς. Εσείς σχεστήκατε απάνω σας, κύριε. Φοβηθήκατε, κύριε. Από πού φοβηθήκαμε, Κωστάκη? Μάλλον φοβηθήκατε, κύριε. Γιατί σας λέγανε αλφα, αλφα, βήτα, βήτα. Αγνώμη δεν είχατε. Τώρα στα 50 σου βγήκες να έχεις γνώμη εσύ για τον Άρη. Έλα, καλημέρα, επόμενη γραμμή. Εσύ από το Ρεόκαστρο. Λοιπόν, νεόπλουτε που με πήγε στο Ρεόκαστρο. Ενημερώνω. Ναι. Λέγε. Έχει γίνει ανάρτηση. Ανάρτηση. Σε συγκεκριμένο μπλοκ αναρχικών. Ναι, ό,τι. Το οποίο λέει International Call to Protect Against the Labour Law. The Labour. Let's go to Paris. Ναι. Λοιπόν, είναι για αύριο. Ναι. Οι ακροδεξιοί πυρήνες είναι ήδη εκεί. Ναι. Οι νεοναζοί, Ρώσοι, Πολωνοί, Γερμανοί. Και. Και καταλαβαίνεις τι έγινε να γίνει αύριο. Εσύ που αφού για τη βία δεν μιλάς. Γιατί τώρα μιλάς γι' αυτό? Το λέω πριν γίνει κάτι για να έχουν όσοι οι φύλακες. Ναι, θα σε ακούσουν τώρα εσένα οι μεγάλες αστυνομικές δυνάμεις και η κυβέρνηση. Ακούν την εκπομπή και θα πάνε να αλλά το. Ρε, φίλε, δεν το ξέρουν αυτοί. Εσύ βρίσκε με. Ναι, ναι, όχι, εντάξει, πάμε. Εσύ πες ότι εγώ είμαι τελείως. Και δεν βοηθάω με αυτό το πράγμα. Εσύ τώρα στη Γαλλία σε ακούνε, τώρα στο Παρίσι κόκκινο. Ότι κάνω κακό. Ναι, τώρα κάτω από τον πύργο το Άιφελ. Μόνο μια μητέρα ναι. Που θα την πει ο γιος της. Ναι. Ότι ξέρεις, εγώ φάω αύριο Παρίσι. Ναι. Και έχω την οικονομική έβραση και μπορεί να ακούσει κατά λάθος. Ναι, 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 και ναι. Να πει θα κάτσει εδώ βρωμό που δεν πα στον Άιφελ. Το πικόκκινο. Φτάνει. Τελείωσε. Όχι επειδή το πέρασε ανόητος. Κατάλαβες. Αλλά επειδή εσύ είσαι τόσο. Ναι. Να σου δώσουμε και κάνα μετάλλιο, χριστιανοσύνη. Δεν θέλω μετάλλιο. Να σου το δώσουμε. Να το κάνουμε λίγο φαρδί γιατί στο λαιμό δεν θέλω μετάλλιο. Πάνε στον κόσμο, καλημέρα. Τα μετάλλια τα πάρεις εσύ. Καλημέρα, από... καλημέρα. Από... καλημέρα, από... καλημέρα. Είναι φαρδί, καλημέρα, χωρίς... καλημέρα, καλημέρα. Έλα. Έλα. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το Θόδωρο. Αριανός από Αθήνα, τι κάνουμε. Καλώς το φίλο μου τον Αριανό από την Αθήνα. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω ότι παρακολουθήσαμε χθες μια εκπληκτική εκπομπή. Φανταστείτε. Αναδείξαμε τον πολιτισμό και το εφαγωνίζεστε. Ναι.
Να δώσω συγχαρητήρια στον Αριανό που μου μύθηκε τον Ηρακλή και φάγατε τον παπά και τον απαντήσατε και τον μιλήσατε. Ναι, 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 ναι. Πολύ ωραίο μήμο. Πολύ ωραίο. Φάγατε τον παπά. Καλημέρα. Το φάγατε τον παπά, το κατάφιατε. Ρε Κώστα, να σου πω λίγο κάτι. Για πες, ναι. Τώρα έτσι, μετάξει σοβαρό κι ασύ. Το ότι αποκαλείς το λαό του Άρη όπως τον αποκαλείς. Δεν θέλω να το πω σε ραδιόφωνο γιατί θα με κόψει ο Χολύπτης. Δεν πιστεύω ότι αρμόζει σε όλο τον κόσμο του Άρη. Γιατί αυτοί που κάνανε ό,τι κάνανε είναι 40-50 άτομα. Οι υπόλοιποι δεν συμμετείχαμε, ρε φίλε, σε όλη την κακοδιαχείριση και σε ό,τι γινόταν. Αυτό που χρειάζεται να σου εξηγήσω εγώ δεν μπορεί να καταλάβει. Συμμετέχουν όμως στο DNA το οποίο εξακολουθεί να υφίσταται. Κατάλαβες, το κακό DNA. Σε χρεώνει και σένα, δεν αφήνει κανέναν. Όλοι πρέπει να είναι βρεγμένοι, κατάλαβες. Δηλαδή, να σου πω εγώ το άλλο. Δηλαδή, ρε φίλε, τους Αριανούς και τους κομμουνιστές, τους βάζω όλους μαζί σε μία αυτή. Δεν είναι κατά συνθήκη. Δεν υπάρχει εξαίρεση. Δεν υπάρχει κατά συνθήκη. Είσαι Αριανός, είσαι έτσι. Είσαι κομμουνιστής, είσαι έτσι. Παραμύθις. Είσαι δηλαδή, θεωρητικός δηλαδή, ναι. Αν είσαι κομμουνιστής, είσαι θεωρητικός. Δεν μπορείς σε πράξη να μιλήσεις για μένα. Δηλαδή, δεν υπάρχει η θεωρία σου να γίνει πράξη στο χορτάρι, πώς να σου το πω. Κατάλαβες. Δηλαδή, να σου πω εγώ το άλλο. Εσύ που λες οι δημοσιογράφοι έτσι αλλιώς από εδώ από εκεί. Ναι. Δεν έχεις γνωρίσει αξιόλογους δημοσιογράφους και δημοσιογράφους που δεν θες να τους δεις ούτε στα 5 μέτρα. Αριανούς όχι. Αριανούς δηλαδή, εσύ δεν ξέρεις κανένα που να μπορείς να κάνεις παρέα. Όλους τους αντιπαθείς. Ναι, τους αντιπαθώ. Και είμαι ειλικρινής. Δεν σου λέω γενικότερα. Ναι, τους αντιπαθώ. Ναι, ναι. Έχω μια δεν έχεις δηλαδή Αριανό που να μπορείς να κάνεις παρέα. Σπάνια. Σπάνια μπορεί. Ρε Κώστα, άρε Κώστα, τι να σε κάνουμε. Λοιπόν, τέλος πάντων. Όταν λέω εγώ 40 ψεύτης μετά. Ναι, να πω λίγο κάτι άλλο, έτσι. Όσον αφορά τους δημοσιογράφους που θέλετε να καλέσετε σε ένα γάμο που έγινε, θα παντρευτεί και ανιψιά του χρόνου με ένα πολιτικό έλεγχο γνωστό και θα τους καλέσουν εκεί. Όχι, ρε, μπορεί να τους φωνάξουν στο Μουτζενίδη το γιο. Παντρεύεται τώρα του Μουτζενίδη. Αυτοί οι παοξίδες οι δημοσιογράφοι φάγαν τέτοια ξεφτύλα, έχουν βγάλει τέτοιο κόμπλεξ. Που βγάλανε τώρα ότι ο γάμος δεν έπρεπε να είναι χλιδάτος, αλλά αν τους καλούσανε, θα λέγανε τι χλιδί, τι μεγάλη, τι ήταν ο γάμος. Κατάλαβες. Θα παντρευτεί του χρόνου οι ανιψιά και να τους καλέσουν. Και ναι. Να σου πω και κάτι άλλο. Ναι, ναι, ναι. Οι ειδήσεις του πολιτικού ρεπορτάζ ασχολούνται 80% με τα μνημόνια και με όλα τα μέτρα. Έτσι. Εσείς πιστεύετε ότι είναι καλό, ότι έχει ακροαματικότητα, ότι τραβάει τον κόσμο. Δεν ξέρω, κόκκινος θα ξέρει. Κουράστηκε ο κόσμος. Κουράστηκε. Ωραία. Οπότε και εσείς λοιπόν το 80% του αθλητικού ρεπορτάζ που κάνει ασχολείται με ΠΑΟΚ. Δεν νομίζω. Άνοιξε λίγο τους ορίζοντές σας γιατί μπορεί να μην είναι όλα τα πράγματα που σας στο μυαλό σας. Να... Όντως είναι ο Ηρακλής, είναι ο Ολυμπιακός, είναι ο Παναθηναϊκός, είναι η ΑΕΚ, είναι η Southampton. Σήμερα μίλησαμε για τόσο πράγματα. Τόσα πράγματα γιατί είσαι άδικος. Μιλήσαμε για τον ΠΑΟΚ. Βρε δεν λέω για σήμερα, λέω γενικότερα. Α, γενικότερα, ναι, σωστά. Ρε φίλε, είναι δυνατόν να μου αφιερώνεις 10 λεπτά για το γάμο του Ιού του Σαββίδη. Μάλιστα. Και να γίνεται καρυπίδης, αρβανιτίδης εκεί, ανατολικά, δυτικά, ερασιτέχνης, ξενοδοχεία και να μην λέτε τίποτα. Αυτό θέλω να πω, καταλάβετε. Θα τα πει ο Τσαλτίδης, θα δώσουμε και με ένα 2% ακροματικό. Εμείς ακούμε Μετρόπολης, δεν ακούμε τίποτα άλλο, κύριε Αττόπουλος. Εντάξει, θα βγει ο Χρήστος. Δεν ακούμε αμαρτωλά ραδιόφωνα. Μάλιστα, να είστε καλά, κύριε. Για χαρά. Καλημέρα. Να είστε καλά, επόμενη. Ναι. Ναι, μάλιστα. Γεια σας. Νάτος. Νάτος. Αν ήσουν δημοσιογράφος στο ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ και δεν σε καλούσε ο Σαββίδης, με τι αυτή θα έγραφες για το γάμο? Με ωραία λόγια, με πικρά λόγια, με παράπονο, με οργή? Δεν θα έγραφα τίποτα. Δεν θα έγραφε τίποτα. Αυτό είναι. Ναι. Ούτε ωραία, ούτε άσχημα. Πολύ ωραίος. Τώρα, Γρηγόρη. Εδώ είναι. Southampton, σε επηρέασε καθόλου το υποκοριστικό τους? Το Άγιο όχι. Όχι. τώρα, είδες το παιχνίδι Βραζιλία, το είδα και εγώ. Ναι. Ναι. Σε 40 παιχνίδια υπάρχουν 37 νίκες και 3 ισοπαλίες για τον Πέρο. Ναι. Στο συγκεκριμένο παιχνίδι, στο πρώτο ημίχρονο, πέρασε τη σέντρα τον Πέρο. Μία φορά. Λοιπόν, και η κατοχή ήταν 66-34, δεν είναι? Ναι, δεν διαφωνούμε. Λοιπόν, υπάρχει πέναλτι στο παιχνίδι Βραζιλίας-Περού υπέρ της Βραζιλίας? Για μένα όχι. Για σένα όχι. Ο Σπορτσκάτσερ το είπε, όπως είπε και για το Περού. Είπα, για μένα όχι. Αυτός καλά, είναι, εντάξει. Δεν λέω ότι αυτό που λέω είναι σωστό. Λέω, στα δικά μου μάτια δεν είναι. Ναι, πράγμα, ναι. Για μένα υπήρχε, τον θέρισε στην κυριολεξία.
ενώ το άλλο ήταν και εκείνο, αλλά έπρεπε να έχεις τη διόπτερα του Γαλιλαίου για να το δεις. Ήταν και τα δύο. Αλλά προηγήθηκε της Βραζιλίας. Που αν το έδινε, Μην το λες για τον Γαλιλαίο. Δεν ξέρω ποιος είναι ο Γαλιλαίος. Το ξέρει. Ποιος είναι ο Γαλιλαίος, λοιπόν. Προχώρα, κύριε Κώστα. Ο Προχώρα, κύριε Κώστα, είναι ο Γαλιλαίος. Λοιπόν, τον ξέρει. Εγώ ξέρω τον Γαλιλαίο. Αυτό ξέρει τον Γαλιλαίο. Είμαι σίγουρος ότι τον ξέρει. Γιατί ξέρω σε ποιον απευθύνομαι. Επίσης, ήθελα να πω. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου ότι καθυστερήσαν 5 λεπτά όσο να πάρουν την απόφαση. Και την στιγμή που μετράει τον γκολ, συγγνώμη, συμπάθαμε. Τη στιγμή που μετράει τον γκολ, τον λέει κάτι, τον λένε κάτι στο αυτή. Στην ενδοεπικοινωνία. Εάν υπήρχε η τεχνολογία που πρέπει να υπάρχει για τέτοιες περιπτώσεις, ναι. Το γκολ θα ακυρωνόταν. 100%. Συγχωρούμε. Όπως γίνεται στο μπάσκετ, όπως γίνεται εδώ. Διότι εδώ διαμόρφωσε. Έπρεπε να υπάρχει. Βεβαίως. Σε ευχαριστώ. Διότι διαμορφώνει αποτέλεσμα. Και καταστρέφει καριέρες. Ναι. Όπως επίσης δεν μπορώ να καταλάβω πώς ο Ταβάρες, ο Ρουγανός. Σήκωσε. Το Σουάρες. Όχι. Όλα, δεν μπορούσε να το χρησιμοποιήσει. Μισό λεπτό. Δεν μπορούσε να το χρησιμοποιήσει. Το θέμα είναι άλλο. Γιατί το σήκωσε. Όλα. Γιατί τον σήκωσε να κάνει ζέσταμα. Και μετά έμαθε ότι δεν είχε δικαίωμα. Και εκνευρίστηκε. Α, δεν είχε δικαίωμα. Όχι, δηλώθηκε τραυματίας. Δεν είχε δικαίωμα συμμετοχής. Και το ερώτημα είναι αυτό. Γιατί ο Ταβάρες το σήκωσε να κάνει ζέσταμα όταν δεν έχει δικαίωμα συμμετοχής. Μάλιστα. Τέλος πάντων, γι' αυτό είναι ωραίο το ποδόσφαιρο, γιατί δεν είναι μπάσκετ. Δεν διαφωνούμε, αλλά. Για να κερδίζει ο καλύτερος. Δεν ξεχνάω ποτέ το πώς η Ελλάδα πήρε την πρόκριση κόντρα στη Γαλλία και την Τσεχοσλοβακία, που ήταν πολύ καλύτερες από εμάς. Εντάξει. Και δεν θα ήθελα ποτέ να υπήρχε μια τέτοια φάση που θα μας στερήσει το δικαίωμα στο όνειρο. Ποιος παίκτης της Τσεχοσλοβακίας που έπαιζε στη Γιουβέντους είχε τραυματιστεί σε 25 λεπτό με την Ελλάδα? Ο καλύτερος παίκτης που έχει βγάλει ποτέ το τσέχικο ποδόσφαιρο. Ποιος? Ο καλύτερος ποδοσφαιριστής, ο ξανθός άγγελος που έχει βγάλει το τσέχικο ποδόσφαιρο. Ναι, γιατί και. Γιατί. Παύελ Νέντβεντ. Πώς? Παύελ Νέντβεντ. Νέντβεντ. Γιατί εγώ θυμάμαι και τον Πανένκα. Ο Πανέγκα έμεινε λόγω του. Λόγω του πέναλτι που έκανε στην ιστορία. Τον Πανέγκα, τον οποίο το συνάντησε η Εθνική Ελλάδος μία φορά. Ο οποίος ήταν. Μισό λεπτό. Σε ποιο παιχνίδι έπαιξε ο Πανέγκα κόντρα στην Εθνική Ελλάδος? Δεν θυμάμαι τώρα. Στο πρώτο παιχνίδι που είχε η Ελλάδα συμμετοχή σε Euro με Αναστόπουλο. Ο Πανέγκα είχε κάνει το 1-0, ο Αναστόπουλος σοφάρισε το 3-1 ακριβώς. Το 1980 με Παναγούλια. Ναι. Με Παναγούλια. Βρήκαμε Πανέγκα στον δρόμο. Εκεί που έκανε την βλακή ο Κωνσταντίνου και έκανε τον πέναλτι. Ακριβώς. Με Κωνσταντίνου τερματοφύλακα πήγαμε στο Εθνό. Καλά. Ναι, εκείνο, το ανόητο τον πέναλτι που έκανε. Ακριβώς, το 3-1. Ο Κωνσταντίνου. Αν θυμάστε και το 80 και το 94. Όχι το 80, το 94 κάνανε. Προσπάθειες φοβερές για να τον διώξουν τον Παναγούλη από την Εθνική, οι Πασοξίδες. Άμα το θυμάστε καλά αυτό. Αυτοί οι Πασοξίδες, να είσαι καλά κύριε Κώστα. Γεια σας. Άτιμοι Πασοξίδες. Ναι. Έλα, γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Υπομονή. Εγώ θέλω να μιλήσω για ένα θέμα το οποίο ανέφερε ο κύριος Ραπτόπουλος. Αντικειμενικά, ο λαός του Άρη εποχή 80-90 υπήρχε οπαδικά? Ναι, υπήρχε. Όχι. Όχι είναι. Όχι. Όχι. Πρέπει να συμφωνούμε. Όχι. Όχι. Και μπορώ να σας θυμίσω λίγο τους ιερολοχίτες στην Τούμπα με τα πορτοκαλί φλάι. Το 80. Το 80. Αυτοί υπήρχαν οπαδικά, ναι ή όχι? Τα πορτοκαλί φλάι, φίλε, είναι 88. 88, ναι. Δεν ήταν 80, 88 ήταν. 88. Τα φλάι τα γυρίσατε, το 1987-88. Ναι. Στα τρία στανάγατα από την Τούμπα ήμασταν και δεν μπορούσε να κυκλοφορήσει παόξι για παόξι. Ρε φίλε, συζήτηση κάνουμε τώρα ή επίδειξη? Ό,τι θέλουμε κάνουμε, μωρέ, τώρα οπαδούπολη δεν είναι. Κουμάντο οι οπαδοί δεν κάνουν. Ρωτάω το φίλο. Τι ρωτάς, να μην το ρωτάς, Θεσσαλονίκη είσαι. Ό,τι θέλει λέει. Να ρωτήσει, κόκκινε, να ρωτήσει. Ρώτα. Ο φίλος το ρώτησε και απάντησε. Τέλος πάντων, προχώρα.
Και επίσης, κόκκινη, κύριε Ραπτόπουλε, γιατί κρατάτε τέτοια στάση απέναντι στο Super 3 Νεάπολης? Ποιας Νεάπολης, τι σχέση έχει η Νεάπολη? Και λέτε ότι δεν υπάρχουν Αριανοί στη Νεάπολη και ότι είμαστε σε υπόγεια και ότι... Δεν είπα αυτό, λέω στη Νεάπολη είναι παοξίδες. Πού να βρω εγώ άλλη ομάδα? Ωραία, μπορείτε να μπείτε στο Super 3 Νεάπολη σελίδα στο Facebook και να δείτε ποιοι παοξίδες και ποιοι μαοξίδες. Νεάπολη. Ναι. Ξέρω αυτό που λέω, φίλε, φαίνεται ότι έχει 50.000 φίλους στο Facebook. Είναι φίλοι το αυτοί όλοι? Όχι, εγώ θέλω να μπείτε να δείτε. Συμπάθαμε, δεν λέω ότι δεν είναι. Αλλά τα Facebook και τα Facebook μου λένε ότι είναι και φίλοι του όλοι αυτοί. Και εγώ 15, και τι να το κάνω, φίλοι μου. Όχι, η σελίδα είναι αυτό το πράγμα που σας λέω. Μπορείτε να την επισκεφτείτε, να δείτε τις φωτογραφίες και να καταλάβετε, να βγάλετε κάποιο συμπέρασμα για την Νεάπολη. Κοίταξε, η Νεάπολη μπορεί να έχει 50 οπαδούς του Άρη εκεί στο σύνδεσμο που λες. Η ευρεία περιοχή όμως, ας πούμε. Είναι παοξιδικό κρατούμενοι, δεν σου λέω εγώ. Ναι, μπορεί... δεν αντιλέγω. Ναι, αυτό θέλω να σου πω. Δεν σου λέω ότι οι 50 εκεί δεν είναι, ας πούμε. Μπορεί να είναι δολοφόνοι, μπορεί να είναι γκάγκστερς, μπορεί να είναι δυνατοί, μπορεί να είναι bodybuilders, δεν ξέρω. Αλλά σου λέω ότι στον απλό λαό, ας πούμε, σε 1000 άτομα, είναι παοξίδες περισσότεροι. Τους αφήσατε και γίναν περισσότεροι, αυτό θέλω να σου πω. Ή έγιναν περισσότεροι. Έγιναν περισσότεροι. Στον Εύωσμο ήταν Αριανοί, γίναν περισσότεροι παοξίδες. Οι Αλβανοί γίναν παοξίδες. Οι Ρώσοι γίναν παοξίδες. Οι Κούρδοι γίναν παοξίδες. Οι Μαύροι γίναν παοξίδες. Δεν γίναν Αριανοί και Ηρακλειδείς. Αυτό θέλω να πω. Ως και οι μετανάστες, ως και οι μετανάστες επάνω στην αυτή, είναι παοξίδες γίνονται και αυτοί. Το ξέρω, ναι. Αυτό λέω. Δεν λέω κάτι ψέματα. Αντικειμενικά. Ναι. Αντικειμενικά, εποχή 80-90. Ποιο λαό οπαδικά και ήταν πιο δυνατό? Οι παοξίδες ήταν οπαδικά πιο δυνατοί. Το 80-90, ρε, εδώ κάνα στον Καφτατζόγλιο κερκίδα. Σε Ηρακλής Ολυμπιακός. Ερχόταν για βοήθεια. Δεν έλεγες ότι πήραν την τρία. Και πήραν και την τρία. Και στο Καφτατζόγλιο ήταν σπίτι τους. Ό,τι όλα θέλαν μπαίναν, ό,τι όλα θέλαν βγαίναν. Δεν γλύψου σου. Επόμενη γλύψου. Γράμμη. Να σε καλά, Αργιανάκι μου. Παρακαλώ. Γλύψου, γλύψου. Εγώ κάνω ό,τι γουστάρω, κόκκινο λογαριασμό, δεν θα σε δώσω. Ακούς κουτρομόγια. Δεν είναι λογαριασμό σε κανένα. Ορίστε. Μαγκασούσε. Ας τη μύτη μου, ρε. Επόμενη γραμμή, ναι. Έφαγες και τα σουτζουκάκια που σε έφερε ο γιος του Κουλιανού εδώ, αν είναι του Κουλιανού. Πώς το λένε, ξέρεις. Γενέθλια έχει, φάει κούτρα, ό,τι είναι κούτρα και σκατά να του δώσουν κούτρα, τα φάει αυτός. Έλα, πάμε επόμενη γραμμή. Ο άνθρωπος που συνηθίζει με να, τη μύτη, να κουτράρει μυρίζει, τα πάντα, μυρίζει καρβουνίλα. Ο αρχικουτραδόρος μιλάει σε μένα για κούτρα. Μη θα μιλήσουμε σε κανένα αεξί παλέμαχο και θα πούμε άλλα. Αεξί, ας βγει να μιλήσει. Μη. Δεν μπορεί να βρεθεί κανένας αεξί. Μη, αεξί παλέμαχο. Εγώ λέω δεν μπορεί να βρεθεί. Εσύ πιστεύεις ότι μπορεί? Άμα θέλει. Εγώ λέω και δεν μπορεί. Πού ξέρω εγώ. Εγώ λέω δεν μπορεί. Α, μην πει τίποτα για σένα. Εμένα τι να πει για κούτρα. Δημόσια να πει κάποιο. Α, δημόσια να πει. Να έχει κότσια να μιλήσει. Κότσια να. Βεβαίως. Θα τον αφήσει να μιλήσει, δεν τον κλείσει. Γιατί να τον κλείσει. Ναι. Γιατί του άλλου γιατί του κλείνει. Ωραία, φίλε, όταν ξέρω άλλο όνομα επίθετο και τη μιλάει υπεύθυνα. Α, θε επώνυμο να είναι δηλαδή. Βεβαίως. Α, τον επώνυμο δεν τον κλείνει. Τέλειος. Πάμε, επόμενη γραμμή. Επώνυμη καταγγελία είναι επώνυμη καταγγελία. Οπότε έχει και τις επιπτώσεις του. Ακριβώς. Καλημέρα, κύριε. Και ό,τι λες και ό,τι κάνεις πληρώνεται. Πληρώνεται. Καλημέρα, καλημέρα. Έλα. Σέρνεις από πίσω, μου φαίνεται. Έλα. Παρακαλώ. Ναι. Έλα. Έλα, αντίθετη άποψη μπορεί να έχει, αλλά ακραία όχι, εντάξει. Και εγώ δεν συμφωνώ με αυτά, αλλά ακραία δεν μπορεί να γίνει. Ρε φίλε. Εντάξει, μπορεί να μην σ' αρέσει ο ομοφυλόφιλος. Ναι, ακριβώς. Δικαίωμά σου. Δεν λέμε. Χαριτολογώντας μακριά από τον πισινόμικο που θέλας είναι. Δυστυχώς έτσι είναι, ναι, εντάξει. Λοιπόν, τέλος πάντων, δύο πραγματάκια να πω. Το ένα είναι για τον μπάσκετ του Άρη. Ποιο μπάσκετ του Άρη? Αυτό που βγήκε τέταρτη και πανηγυρίζανε. Όπα, για τον μπάσκετ του Άρη συμπάθαμε, θα σου δώσω κι άλλο λεπτό. Για πες. Η ομάδα μπάσκετ με αναπηρικό αμαξίδιο του Άρη. Το είπαν κόκκινε, προλάβαν άλλοι. Πήρε. Εντάξει, το είπαν. Εντάξει. Ωραία. Πήρε το πρωτάθλημα Ελλάδος. Ναι, ναι. Και 5 παρα 20 θα είναι στο αεροδρόμιο Μακεδονία. Δεν θα πάει κανένας. Καλά, εγώ λέω ότι 5 παρα 20 θα είναι στο αεροδρόμιο Μακεδονία. Επειδή λοιπόν, ξέρω πολύ καλά το αν θα πάνε ή όχι. Ποιος θα πάει, συγγενείς. Το ανακοινώνω και λέω ότι δεν πουλάει το θέμα. Τα οποία φέραν τίτλο. Δεν πουλάει, κόκκινε. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, δύο πραγματάκια. Δεν πουλάει, πάμε. Σου βαρωθούν εκεί στην ΚΑΕ να κάνουν καμία καλή μεταγραφή. Γιατί γλυκάθηκαν φέτος από τον κόσμο που πήγαινε σχεδόν. Το τίγκαρε το γήπεδο. Τέταρτος μόνο, εντάξει. Τέταρτος. Να μην γλυκάθηκαν φέτος, σας κάνουν καμία καλή μεταγραφή. Του χρόνου δεν θα πατά καν στο γήπεδο. Πρώτον, αυτό. Δεύτερον, Γρηγορή. Ναι. Στην αρχή είπες ότι μαζεύτηκαν φασίστες από όλη την Ευρώπη στο Euro, είπες. Ακροδεξιά στοιχεία, ναι. Ακροδεξιά. Είπες φασίστες, δεν είπες φασίστες. Ναι. Ναι. Οι φασίστες δεν είναι μόνο ακροδεξιοί, είναι και ακροαριστεροί, φίλε. Αυτός είναι στους ακροαριστερούς, ρε φίλε. Δεν διαφωνούμε. Συμφωνώ. Αυτός ναι, με τον Πασόκ ήταν, ρε φίλε. Μούση είχε. Συμφωνώ μαζί. Μούση είχε.
Συμφωνώ μαζί σου και ακροαριστερά στοιχεία. Α, ο, τώρα το λέει. Συμφωνώ. Που το είπες εσύ, ναι. Τώρα το λέει. Συμφωνώ. Όχι. Συμφωνεί. Ναι, είπες φασίστες, όχι ότι. Συμφωνώ, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Ναι, σωστά, ναι. Δεν το σώζεις, δεν το σώζεις. Τέλος πάντων. Και μια πρόταση για το βράδυ, ρε παιδιά, μάτς, να πείτε κανένα σκορ να ακούσουμε. Το χ του Βελγίου με την Ιταλία δεν χαλάει ποτέ. Ποτέ. Ποιο είναι? Χ. Το χ στο Βέλγιο, Ιταλία δεν χαλάει ποτέ. Ποτέ. Το 4 μέχρι γκολ σήμερα χαλάει τον 4. Λέγε ρε. Πώς θα παίξει η Ισπανία, με ποιους θα παίξει, ξέρεις? Πού να ξέρεις, Χαϊβάνι. Έλατε, πού να ξέρω. Πού να ξέρεις, Χαϊβάνι. Πού να ξέρω. Τρικόρη, πώς θα παίξουνε. Ρε μου τα λες, πώς τα λέει εφημερίδα, ρε. Ζώο, ναι, με ρούχα. Πειράζει που ζητάω η δεκάδα. Γιατί ζητάς η δεκάδα? Για να ξέρω που παίζει ο καθένα. Γιατί ζητάς η δεκάδα? Για να σχολιάσω. Γιατί τα χέρια σου είναι τόσο άχρηστα που δεν ξέρω να πατήσουν. Να πού να μπει, πού να βγει. Γιατί και εγώ κάτι κάνω. Δεν έχω επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος για να πω. Όχι, είσαι του Πνεύματος. Ψάχνω και βλέπω. Έτσι. Και εγώ αναγκάστηκα να μάθω. Ψάξε να μάθει. Μπράβο. Κοπρόσκυλο, πάμε σε διάλειμμα. Τι γλύφτης είναι αυτό, δηλαδή. Δεν υπάρχει. Ρε κόκκινε, πάλι τα ίδια. Η δεκαετία 80-90, μη σου πω 70. Δεκαετία 75-90 δεν υπάρχεται μπροστά στον ΠΑΟΚ οπαδικά. Πάλι τα ίδια θα λέμε. Ήρθαν οι Άγγλοι εδώ και χυστήκαν πάνω τους. Λοιπόν. Τι λοιπόν, το άμας γάλεις. Για χρώματα με μεγάλη ποικιλία και καλλιτικότητα υπάρχει ένα χρώμα. Vitex, βάψε ό,τι θες μόνο με Vitex. Τα καταστήματα Κοσμάγουλου, Φιλίππ 74, Κωνσταντίνου Καραμαλή 126 και Εθνική Θεσσαλονίκη 82 στο Φίνικα. Τηλέφωνο για περισσότερα το 23-14-80-605 στην αναμονή. Άλλον έναν θέλουμε. Διαβάζω μηνύματα και συνεχίζουμε. Καλησπέρα, Άνια Παοκατζή από Νεάπολη. 2 ήταν η σύνδρομη του 80, αρχές και 90 στην Νεάπολη. Πάω και τη ΣΑΕΚ. Άκης από Ασπρόμο Φίληρο. Καλά, ρε, τόσο κότες μπορεί να είστε. Όλοι μούγκα είστε για τους ομοφυλόφιλους. Πάμε να κάνουμε και εμείς straight παρέλαση. Αν είναι να κάνουμε και Παγκόσμια ημέρα straight. Μας καβαλήσαν τα τελευταία χρόνια οι γκόμενες, θα μας καβαλήσουν και οι λούγκρες. 4.45. Το τι κάνει στο κρεβάτι του άλλος είναι δικαίωμά του. Μπορεί να το δημοσιοποιήσει κιόλας. Εμείς γελάμε κιόλας με αυτό που λένε. Εσύ γιατί γελάς? Εσύ τώρα, εγώ γελάω. Δηλαδή, τι θα πει ότι είμαι ο πρόεδρος των ομοφυλοφίλων? Δεν κατάλαβα. Δηλαδή, ανησυχείς που είσαι στα καλά σου και ο άλλος δεν είναι στα καλά του, αλλά αυτό μην πάμε στο άλλο άκρο και λέμε. Ξέρεις γιατί το κάνουν οι ομοφυλόφιλοι αυτό? Δεν με ενδιαφέρει. Θα σου πω εγώ. Ναι. Δεν ενδιαφέρει εσένα που είσαι φασίστας, ενδιαφέρει τους άλλους. Με έκανες μια κομμουνιστή, με λες. Μια φασίστα μου. Τι μη μου. Φασιστό χριστιανό κομμουνιστής είσαι. Τι είσαι. Λοιπόν, πρόσεξε να δεις. Επειδή υπήρχε μια γενική κατακραυγή εναντίον των ομοφυλοφίλων, τους κάνουν να ντρέπονται κτλ. Για την ιδιότητά τους. Ωραία. Και όλα ξεκίνησαν και από τις θρησκείες και από τα ταμπού. Έχουν την τάση πλέον με την απελευθέρωση να εκδηλώσουν, να βγάλουν αυτό που τόσα χρόνια είχαν κρυμμένο. Έρχεστε λοιπόν εσείς οι δίδεν φυσιολογικοί, εμείς δηλαδή ας πούμε ότι είμαστε φυσιολογικοί εμείς και οι άλλοι δίδεν δεν είναι φυσιολογικοί, που ξεκινάει όλο το σκηνικό από τη γέννηση. Δηλαδή έρχεστε εσείς οι χριστιανοί να ανατρέψετε, εσύ ειδικά κόκκινε, να ανατρέψετε τα του Θεού, τις κατασκευές του Θεού, δηλαδή φτιάχνει ο Θεός ένα παιδί ομοφυλόφιλο. Εντάξει, και το βγάζετε στην κατακραυγή. Εσείς οι οποίοι το πιστεύετε και πάτε με τον χριστιανισμό. Αυτό είναι οξύμορο. Με κούρασες. Δεν σε κούρασα καθόλου. Δεν σε κούρασα καθόλου. Και άμα είστε ενάντια στην ομοφυλοφιλία, να μας πείτε στα μοναστήρια τι γίνεται. Να μας πείτε τι γίνεται στα μοναστήρια. Εσείς που εύκολα βγαίνετε. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Εσείς που καταδικάζετε τις γκέι παρελάσεις, να μας πείτε τι γίνεται στα μοναστήρια. Εσύ τι πιστεύεις τι γίνεται? Δεν ξέρω. Πάμε επόμενη γραμμή. Απόμονη γραμμή. Ναι, πάμε επόμενη γραμμή. Μπούρδα. Πάμε επόμενη γραμμή. Τι δεν μπορεί να κατηγορείς και να χλεβάζεις κάποιον άλλον. Τι γίνεται στα μοναστήρια, πες μου. Δεν ξέρω, τόσοι άντρες μαζεμένοι. Πού να ξέρω εγώ, ρε κόκκινε, τι γίνεται. Γιατί τόσες γυναίκες ήταν μαζεμένες, τι. Α, αυτό ακριβώς ερωτάω. Στα γήπεδα πόνε, δηλαδή περισσότερο άντρες. Δεν ξέρω, στο στρατό τι γίνεται. Στο στρατό τι γίνεται. Τι γίνεται. Ξέρω εγώ, δεν πήγες. Πώς δεν πήγα και τι σημαίνει δηλαδή. Ξέρω εγώ. Το γυρνάει κάποιο στο τσάρι και από τις δύο μαργές γιατί μένει καιρό. Δεν ξέρω κόκκινε, αυτά τα πείτε. Άντερε τις βλακίες. Τα πείτε. Ναι. Έλα φίλε. Έλα. Καλώς τον. Καλησπέρα. Καλώς τον. Έλα Ρατούπλε. Ναι ρε φίλε. Καλά τα είπες ρε φίλε, είσαι μάγκας ρε σωρό. Καλά τα είπες για το γάμο του Σαββίδη. Τους πολύ έκανε τους δημοσιογράφους ένα παρά, ναι, δεν τους φώναξε, ναι, και βγάζουν τώρα τη μιζέρια τους. Κατάλαβες. Μα να σε πω και κάτι άλλο. Βγήκε άλλος να πούμε που υποστηρίζει τον Ηράκλη και αντί να κοιτάξει που έχει χρεωμένους παίκτες, που έχει χρεωμένο το κράτος που έχει,
Τον ενόχλησε, λέει, η χλίδα του Σαββίδη. Και ποια χλίδα, μωρέ, που έκανε και ο άνθρωπος σε μια εκκλησίτσα και πήγε, έτρεχε στο Κιλκίς για να παντρέψει το γιο του. Και ποια ήταν η χλίδα, να πούμε, που όλη η Θεσσαλονίκη, η μισή Θεσσαλονίκη εκεί την ημέρα δούλεψε, όχι από τα βεγγαλικά, όχι από τα εστιατόρια, όχι από εδώ, από εκεί. Ήταν αυτή η χλίδα, δηλαδή δεν κατάλαβα. Ναι, χλίδα. Ο άλλος που πετούσε 30 χιλιάρικα έπαιρνε δάνεια για να πάει στα νυφωμάγαζα. Ναι, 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 ναι. Να σερβίρουν την πριζόλα την προηγούμενη που δεν έφαγε ο προηγούμενος. Πλάκα μας κάνετε, μωρέ. Και ποια ήταν η χλίδα, πήγε με κανένα ελικόπτερο στο Κιλκίς. Η χλίδα, ποια ήταν που πήγε στο Πρόχωμα. Μπράβο. Ναι, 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 ναι. Και κάλεσε και 2-3. Που πρέπει να τους καλέσει γιατί του κάνουν και τον Καραμαλή που στάθηκε υπέρ τα συμφέροντα των Ρώσων και θα τον τρώγανε να πούμε CIA. Δεν έπρεπε να τον καλέσει με την Ατάσα δηλαδή. Ο Καμένος απ' την άλλη με πειράζει λίγο. Δεν θέλω. Γιατί είναι μεγάλος κολοτούμπας. Αλλά του κάνει λίγο τα χατήρια γιατί αρμέγει χρήμα κι αυτός. Αρμέγει, τι να κάνει. Α, μπράβο. Και βγάζει τώρα κάθε, να πούμε, λιμοκοντόρο στη γλώσσα του ένα στρένο και η χλίδα και η χλίδα. Δεν κατάλαβα. Δεν τρώνε από αυτά, δεν τρώνε ανθρώποι, στη Θεσσαλονίκη δεν δουλεύει. Έτσι. Τελείωσες. Καλά τα λέει. Ανθρώποι. Καλά τα λέει. Δεν δουλέψανε. Δηλαδή τι, το κράτος χρέωσε και πρέπει να δώσει και λόγο. Ναι, άντε. Να είσαι καλά, φίλε. Ωραία τα λέει. Εδώ κατακλέψαν το κράτος, δεν μιλήσανε. 1129 Σαπόρο, Βάρε Ναγκασάκι, 2-1 άσος από ημίχρονο. Άντε πάλι. 1130 Μπουτσέων, 1995 Γκιόν, 1-0 άσος το ημίχρονο εκεί. Παίζει το 1131 Ανιάν Καμέλ 2-1 στο 88. Μάλιστα. Ενημέρωση. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Χαίρετε. Χαίρετε. Κλείστε το ραδιόφωνο. Να ρωτήσω κάτι για τοποθέτηση. Κλείστε το ραδιόφωνο, σε παρακαλώ, για να ακούγεσαι καλά. Πόσο χρόνο αφιερώσατε σήμερα στην ομάδα της Δράμας? Της Δράμας. Ούτε δευτερόλεπτο. Στην ομάδα της Καλαμαριάς. Ούτε δευτερόλεπτο. Και για ποιο λόγο η γειτονιά της πόλης θέλει να αφιερώσετε παραπάνω από ό,τι αφιερώσετε? Ποια είναι η γειτονιά της πόλης? Για τον Άρη λέει. Η γειτονιά της πόλης. Ποια είναι η γειτονιά της πόλης? Έχουμε δύο γειτονιές. Πήρε πρωτάθλημα στο μπάσκετ. Ποιος? Ο Άρης. Πότε? Χτες. Χτες. Στο μπάσκετ. Πού, στους ανάπηρους? Ναι, με αναπηρικό άμαξι δεν κατάλαβα. Αύριο μπορεί να είμαι εγώ αναπηρός, εσύ. Ναι, αλλά εσύ δεν θα πάρεις πρωτάθλημα. Δεν κατάλαβα. Για ποιο λόγο διαμαρτύρεται? Γιατί πήρε πρωτάθλημα, φίλε. Για τον ΠΑΟΚ. Γιατί πήρε πρωτάθλημα σήμερα? Απαντάω γι' αυτό. Δεν μιλούσε για σήμερα όμως, μιλούσε ότι είναι γενικό το φαινόμενο αυτό που κάνετε. Καλά, εσύ τι θέλεις να μιλάμε? Εγώ δεν θέλω να μιλάτε για τίποτα. Εγώ θέλω να μιλάτε για αυτό που νομίζετε ότι πρέπει. Γιατί νομίζω ότι πρέπει να ασχολείται κάποιος με τη γειτονιά? Σου αρέσει τώρα νομίζω. Ναι, να πω άποψη. Για ποιο λόγο έβγαινε εκείνος ο κύριος του Ηρακλή από την άλλη γειτονιά? Που κοιμάται μάλλον στο ίδιο μαξιλάρι με αυτό που κοιμόταν ο προηγούμενος από την άλλη γειτονιά και βλέπουν το ίδιο όνειρο. Γιατί ο ένας νομίζει ότι παίζει Champions League και ο άλλος νομίζει ότι έχει 5 εκατομμύρια φιλάθλους. Και πρέπει να μιλάνε κάποιοι για αυτούς. 5,5. 5,5 εκατομμύρια φιλάθλους. Για να ξέρεις και το μέγεθος. Να είσαι καλά. Γιατί το μέγεθος μετράει, φίλο μου. Παρακαλώ. Το λέει και το διαφημιστικό του Daily Way. Ναι. Ορίστε. Ορίστε! Λοιπόν, άντε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είμαι εγώ στον αέρα τώρα δηλαδή. Εσύ είσαι, ναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε μεγάλο θέατρο, λοιπόν. Να είστε καλά, καλή εσπέρα θα πω, καλό απόγευμα εκεί πέρα στην πατρίδα μας. Από πού τηλεφωνείς? Και, θα μ' άφησε λίγο, τέλος πάντων. Από την Αδελαίδα, κάτσε ρε να πει. Όμως, το θέλεις με πώς το είπαμε. Εσύ είσαι μωρή σου πια. Γιάννη, εσύ είσαι. Άκου και να μου το πει ναρκωτικό εκεί πέρα ο δικός μας. Γεια σου Γρηγόρη, γεια σου Κώστα. Γιάννη, εσύ είσαι από την Αδελαίδα. Έχω, ναι. Έχω πολύ ωραία. Είμαι ανυπόμονος, έτσι λέω. Θα τους πετύχω, ρε παιδί μου. Κάποια στιγμή θα με βγάλουν στο αέρα να μιλήσω. Δεν κάναμε τίποτα. Αυτόματα βγαίνεις. Όχι. Εντάξει, το καλαμπούρι είναι εκεί καλό. Και τα αληθεύει ότι εκεί και τα καγκουρό είναι ασπρόμαυρα, είναι αλήθεια? Όχι, είναι ασπρόμαυρα. Αφού έτσι λένε οι οπαδοί του ΠΑΟΚ. Στην Αυστραλία λέμε και τα καγκουρό ασπρόμαυρα. Είναι μισοκόκκινα, ρε. Είναι μισοκόκκινα και δεν μ' αρέσει το χρώμα τους. Τέλος πάντων. Δεν μου λες πιο πολλούς οπαδούς εκεί στην Αυστραλία τι έχει? Παοξίδες,
Ολυμπιακούς, Παναθηναϊκούς, Αεξίδες. Φυσικά. Τι? Και σήμερα πάλι μίλαγα με ένα Ολυμπιακάκι εκεί πέρα και του είπα κάτι τρεζιλί και έχει ένα κασκόλ κρεμασμένο σε μια έτσι, πόρτα και του λέω δεν τρέπεσε, βγάλ το ρε, κατέβασε το. Λοιπόν, πού θέλω να πάω, είσαστε υπέροχοι. Εμείς. Αυτό που σου τάξα θα έρθει. Ναι, καλά. Θα πιω κάποτε τσίπου. Έχω μιλήσει, με πρόσωπα από την πατρίδα μου πάνω τη Γενέτειρα και θα κατεβεί. Ναι, έτσι και εκείνη τη βραδιά που κατέβηκα ήταν με το παιχνίδι της Καλονής, είχα τα ούζα μαζί μου, τα φάγανε και τα κατέβηκα. Μην του τάξεις κούτρα το κόκκινο και δεν το κάνεις. Αφού τάζεις θα το δίνεις. Και το έχω... Το έχω τύψεις ρε. Εγώ στο έχω πει. Σε τρελό και σε μένα μη τάζεις. Όχι κούτρα. Όχι κούτρα, μη τάζεις. Το ξενυχτάω ειλικρινά, το ξενυχτάω κάθε βράδυ. Πάω στο γιατί ξέρω. Εκεί ρε τώρα, εκεί τώρα είναι μία η ώρα ή δύο το βράδυ. Πού. Τώρα εκεί τι ώρα είναι. Όχι, όχι δεν είναι τόσο αργά. Γιατί τώρα θα αρχίσουν τα παιχνίδια. Α, 10. Θα αρχίσει το πρώτο παιχνίδι. Είναι 10 και 20 κάπου. 10, ναι. Μάλιστα. Έχουμε 6. 7 ώρες διαφορά. 5,5 ώρες διαφορά έχουμε. Κάτσε, μισή ώρα πάμε. Παιδιά, κάντε λίγο γρήγορα, προλάβω να μιλήσουμε. Γιάννη, να είσαι καλά. Γεια σου, Γιάννη. Φιλιά στην Αδελαίδα. Λοιπόν, Άννα, το ωραίο ήταν που μ' άρεσε η εθνική μας. Πήγαμε Ελβούνιο 800 τόσα χιλιόμετρα και το απόλαυσα. Και κερδίσαμε κιόλας, να είσαι καλά. Μακάρι να κάνουμε μια ομάδα ωραία έτσι να το απολαύσουμε. Γεια σας παιδιά, καλό πρόγραμμα. Πάμε πιο γρήγορα. Παρακαλώ. Έλα, διαχείριση. Γεια σας. Γεια σας. Μπαράδας. Γεια σου ρε Κωνσταντίνε Τερβίση, ο λουλάς σου να μη σβήσει. Καλώς τον. Κωνσταντίνε και τον νιάτι λέει κάτω. Ησυχία. Ναι. Ησυχία πολύ. Δεν μου λες να στείλω λίγο γλυκάνισο. Δεν πίνω ναρκωτικά εγώ, γλυκάνισους και τέτοια. Ο φίλος ο διπλανός. Εκείνος είναι θυσμένος. Πού να μιλήσει εμένα μωρικότα με λυρί. Πού να μιλήσεις μωρί. Βάλε τη Βήμα Μακεδονία σήμερα να με... Βάλε τη Βήμα Μακεδονία. Βάλε τη Βήμα Μακεδονία να με δεις το βράδυ σήμερα. Άιντε. Άκου Κωνσταντίνα τον Άγιο Θεράποντα. Ναι, δεν... Γιατί έχεις ένα πρόβλημα τον Άγιο Θεράποντα. Λέγε ρε φίλε. Κόψτο να. Άκου θα μιλήσεις για τον Άγιο Θεράποντα. Λίγα λόγια για τον Άγιο Θεράποντα. Απλά κάνω 18 βρύσεις εκεί πέρα. Παρακαλώ. Είχε κονόμα η δουλειά. Άκου θα μιλήσει για τον Άγιο Θεράποντα. Ο κόκκινος ξέρει, 18 βρύσες. Τον ναό της ενορίας μας. 18 βρύσες κάνω στον Άγιο Θεράποντα. Ναι. Οι 17 βρύσες δεν δουλεύουν. Έλα φίλε. Έλα ναι. Γρηγόρη. Έλα. Γρηγόρη. Έλα. Έστω να την τουριστικό το διπλανό σου τον Αγιανό, τον Κωστάκη, ότι στο Πέρτ της Αυστραλίας έχει σύνδεσμο του Άρη. Να το ξέρει, το βάει καλά στο μυαλό του. Του Ολυμπιακού έχει. Όχι. Δεν έχει. Στο Πέρθ έχει πάνω από 1.100 άτομα είναι στο σύνδεσμο του Άρη. Στο Πέρθ όμως από ό,τι ξέρω κυκλοφορεί και η μεγαλύτερη λευκή καρχαρίες. Περάστε λευκή καρχαρίες. Άκου τι σου λέω. Στο Πέρθ. Στο Πέρθ. Είναι αντιαργιανός ο Κωστάκης θα το φάει. Τι είναι αντιαργιανός. Αργιανός, ναι. Κοιτάξτε ο Κωστάκης. Γιατί μόλις ακούγε τον Άρη βγάζει σπηριά. Ο Κωστάκης μεγάλωσε μέσα στα αποδυτήρια του Άρη, γι' αυτό τον κολλάω. Ναι και το 85-86 έβαφε τα παπούτσια του Δημητριάδη. Του Αρνού, του Γιουγκούδη, του Σαμόλη. Και γιατί το περίμενε, γιατί το κατηγορείς τότε. Εγώ δεν το κατηγορώ, γιατί μόλις ακούει για τον Άρη βγάζει σπηριά αυτός. Γιατί έχει άδικο. Δεν έχει άδικο, ναι. Σκάσεσαι. Έχει άδικο, βγάζει σπηριά. Δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Όλοι το ίδιο είστε. Όχι. Παλιωτόμαρο είσαι. Εγώ είμαι παλαιοτόμαρο. Είσαι ρε ναι. Αντιτουριστικέ. Εγώ είμαι. Εγώ είμαι αντιτουριστικός και το παραδέχομαι. Εγώ είμαι αντιτουριστικός, άσχημος. Άντρα, ναι. Ξέρεις ότι η μεγαλύτερη διάρρευση στην Αθήνα την έκανε ο Άρης. Κι ας τον πάω κατά μέρος. Καλά για το άντρε μην παίρνεις όρκο. Αυτό δεν σε κάνει λιγότερο παλιωτόμαρο, Αριανέ. Βρε παλιωτόμαρο, είσαι σήμερα αντιτουριστικέ, με πεινασμένε. Εγώ είμαι. Πεινασμένε. Εγώ πεινάω, διψάω, είμαι αντιτουριστικό. Αλλά το Μάρι, σαν και εσένα δεν είμαι. Σκίστο. Κάποιο έχει κάνει τη ζημιά εσένα και βγάζει κόμπλεξ. Έλα το Μάρι. Το Μάρι. Εσύ, ρε γουρούνι. Γουρούνι είμαι. Λοιπόν, φιλιά στο φίλο μου, αδερφό. Το μεγαλύτερο Ερακλάκι της Φιλίου, ναι. Που έχουμε καμιά 150.000 μέλη μόνο εκεί στη Μελβούρνη,
Τον Κώστο Βιολέτα είχε έρθει και εδώ. Θυμάσαι πριν από 8 χρόνια που είχε έρθει. Ναι, θυμάμαι τον Τζιγκολελέτα, τον θυμάμαι. 150.000 στην αυτή να είναι Ηρακλήδη. Έλα ρε κόκκινο. 150.000 μόνο στη Μελβούρνη. Ναι, ναι, ναι. Τι νομίζει. Ναι. 100.000 Αργιανοί στο Πέρθ. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Μα έφερε. Ναι. Και άμα πα στη Νεάπολη να δει Ηρακλήδια και Αργιανό. Κάνω μεθυσμένο, θα ρίξω και χάσει τον δρόμο. Μελβούρνη είναι τώρα 10:53. Ακού. Να στη Μελβούρνη, δεν ξέρω. Και αν πα στι Σέρε, στη Δράμα και στην Καβάλα, βρει Αργιανό, φτύσε με. Άιντε. Και Ηρακλειδέα. Άιντε. Στη Μελβούρνη 150.000. Ναι, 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 ναι. Πλάκα μου κάνει. Ναι. Άμα πιει λίγο γλυκά. Υπάρχει και ο Ηρακλή. Ναι, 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 ναι. Το γνωρίζει. Βέβαια. Ήταν ο σύνδεσμο τη θύρα 10, 100 μέτρα από το ξενοδοχείο και ο άλλο σηκώθηκε και έβγαινε, δεν πήρανε χαμπάρι. Τι να σε κάνω εγώ, ρε κόκκι. Τι σημαίνει αυτό, ρε. Καλημέρα. Τι να σε πω, ρε κόκκι. Έλα, ρε φίλε. Είσαι ο τελευταίο. Ο πρώτο. Καλά, φίλε. Ραπ, με σένα θέλω να μιλήσω λίγο. Μάλιστα και ήθελα να σε πάρω την Παρασκευή, είπες κάτι για το 31, σωστά. Ποιο είναι το 31? Το 31 ρε, στον ΠΑΟΚ, ποιος το φοράει, ούτε το όνομά δεν θέλω να πω. Θανασάκης είσαι. Όχι. Μη ρε κόκκινε, μη. Άλλα ακούς, ένα αυτή ακούς. Ακούς. Λέγε φίλε. Είπες ότι ο κόσμος τον έβγαλε MVP, σωστά. Ναι, τον έβγαλε MVP, ψέματα είναι. Εσύ το πιστεύεις. Ε, τι λες ψέματα να είπανε. Φίλε, στον κύκλο σου πόσους παοξίδες έχεις, πόσους ξέρεις που θέλουν να βγάλουν MVP του Ταβέλα. Κανένα. Μόνο παοξίδες είναι στον κύκλο. Τότε δηλαδή ούτε εγώ έχω, ούτε με αυτούς που έχω. Δηλαδή ποιος τον έβγαλε. Άρα λες ότι έγινε μούφα ψήμα. Μόντα. Πάρε έναν ακόμα, τελευταίο, έχουμε 5 λεπτά. Κάτσε, δεν τελείωσα. Μάλιστα. Ακούς ένα λεπτό ακόμα. Ερώτηση. Και τι πειράζει που βγήκε πρώτος. Οκ, δεκτό αυτό που λες. Και τι έγινε. Όχι, άλλο λέει ρε. Ότι είναι μουσαντένιο λέει ρε. Βρε, το άκουσα. Αυτό που λέει. Και τι έγινε λες. Λέγε. Μ' ακούς. Ναι. Η ομοφιλοφιλία στην Ελλάδα είναι ποινικοποιημένη. Όχι ρε φίλε. Ίσα ίσα. Αυτοί δηλαδή θέλουν να προκαλέσουν. Ποιοι θέλουν να προκαλέσουν. Τι θέλουν να. Όχι, μωρέ, μας κούρασε. Έχεις πρόβλημα που δεν έχουν σέλες από δίλατα. Ναι. Εσείς στο μοναστήρι. Έλα, ένα καλόγερο από το Δελασάλι σε ψάχνει. Στο μοναστήρι, εσύ. Έλα. Ξέρει ομοφιλοφιλίες, δεν μιλάς. Καλημέρα. Σκάσε, βλάκα. Ό,τι βλακία θέλει. Δεν σε έβρισα εγώ. Εγώ σε βρίζω. Εγώ δεν σε έβρισα. Εσείς δεν μιλάτε. Για ομοφιλοφιλία δεν θα μιλάτε, θα προσέχετε πώς μιλάτε. Είναι ευαίσθητο το θέμα. Είναι δικαίωμα του καθενός να κάνει τι θέλει. Μπράβο. Δεν θα σχολιάζετε. Γιατί τρώτε και κάτι πρόστιμα, κάτι. Και σχολιάζω και θέλω. Μπράβο, να προσέχετε. Και καλημέρα. Ορίστε. Καλημέρα. Εγώ μιλάω. Εσείς εσύ μιλάτε, φίλε, τελευταίος. Για χαρά. 1991 έχουμε κατέβει 4 φίλοι από Νέα Μάκρη Μαραθώνα να πάμε να δούμε Παναθηναϊκό. Οι δύο υποτίθεται Ολυμπιακοί, οι άλλοι δύο Παναθηναϊκοί και ο ένας Παναθηναϊκός, ο άλλος ΠΑΟΚ, ας πούμε. Ο ένας φοράει και ένα κασκόλ. Βλέπουμε το παιχνιδάκι στο Ολυμπιακό στάδιο, 17 χρονών, και γυρίσουμε να πάμε, ας πούμε, στην πλατεία Βικτωρίας με τον ηλεκτρικό και μετά να πάρουμε το λεωφορείο να πάμε πίσω στη Μάκρη. Στο δρόμο έχουν σχολάσει οι Ολυμπιακοί από το μπάσκετ, 4 μπροστά. Απ' τι είστε εσείς ο ένας, ξέρω εγώ, βγάλετε το φλάι. Βγάλε το φλάι, ρε, βγάλε το φλάι, πού είναι τα λεφτά σου, ξέρω εγώ, ιστορία. Εμένα, κατά περίεργο τρόπο, δεν με πλησιάζει κανένας, ας πούμε, σαν να μην υπάρχω. Τυχαίνει όμως να είμαι και Πειραιώτης, ας πούμε, έχω ταυτό, λέω, ρε παιδιά, τι κάνετε, ρε παιδιά, έρθαμε από μια μάτια, δούμε ένα παιχνίδι, ρε παιδιά, είστε Πειραιώτες, ντράπηκα. Αντιολυμπιακός από την άλλη μέρα, από τα 17 στη Θεσσαλονίκη. Ξέρεις τι πιστεύω, Ραπτόπουλε, ότι σου έχει συμβεί? Έχεις τόσο ευαίσθητη καρδιά, σε έχει πληγώσει τόσο βαθιά ο Άρης. Εμένα, ρε. Ναι, ρε. Εμένα, ναι, ρε. Εμένα. Που αρνείσαι, ακόμα και την ίδια σου τη θύση, και καλά κάνεις, όπως και εγώ σου είπα, εγώ δεν θέλω να βλέπω Ολυμπιακό. Τρέπαμε να πω ότι υπήρξα. Είμαι φόλα πας Γιάννενα. Α, είσαι ο Γιαννιώτης, είσαι ο Γιαννιώτης. Ναι, έχουμε ξαναμιλήσει. Αλλά θέλω να πιστεύω από τόσο καιρό που σ' ακούω ότι μέσα σου υπάρχει ένας καημός για τον Άρη. Ψυχολόγος. Που σου είχε γυρίσει σε οργή, γιατί ακόμα δεν έχεις παραδεχτεί, δεν έχεις αποδεχθεί αυτή την οργή και δεν μπορείς μετά να το αντιμετωπίσεις και να πας στο παρακάτω. Όχι, όχι, όχι. Έχω σαν άνθρωπο συναισθήματα αρνητικά και κακή άποψη για κάποιον. Μόνο αρνητικά. Όχι, όχι, έχω κακή άποψη. Την ακούω την οργή σου. Το πιάσες, φίλε, γάτο, σε μ' αρέσει. Κακή άποψη. Άντρεφέ μου, τον αγαπάς τον Άρη, αλλά σε έχει πληγώσει. Μ' αρέσεις, φίλε. Τι σ' αρέσει, ρε κοκκίνη. Το ότι η αγάπη γυρνάει σε απίθμενο μίσος. Μίσος. Ναι. Που δεν ξέρεις σημαίνει απίθμενο. Τι σημαίνει απίθμενο. Τι θα πει, θα έχεις αγάπη.
Χλιμητρίζει. Τι σημαίνει απίθυμενο. Δεν σου λέω, ρε φίλε, να ψάξει να βρει. Πού τα άμαθε αυτά τα ελληνικά, ρε κόκκινε. Αν χρειάζεσαι ανταλλακτικό για το αυτοκίνητό σου, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο, πας στους αδερφούς Κωνσταντινίδη και σου ρίχνουν το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο και με γραπτή εγγύηση. Τηλεφωνεί στο 18133 μέχρι και μηχανές αυτοκίνητων με 150 ευρώ. Κάπου εδώ ολοκληρώνουμε. Όχι, ποιον έβαλες μόνο τώρα να ακούσω. Από το γήινο και τον οξυγήινο να έχετε ένα καλό απόγευμα. Πρώτα Θεός, τα λέτε. Τα λέμε μόνο στη Μακεδονία το βράδυ, με τον Κώστα λέτε το βράδυ αργότερα εδώ και όλοι μαζί αύριο το μεσημέρι. Να είστε καλά. Πάθουμε το μάτσο. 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 Να είστε καλά.